Και πάλι, θα ξεκινήσουμε τώρα με το σεμινάριο. Σε όσους μόλις τώρα έχετε μπει στο σεμινάριο, αναφέρω ότι είχαμε ξεκινήσει στις 7 και 4, απλά είχαμε μπει να δώσουμε ένα δεκάλεπτο για να συνδεθούν όλοι οι γονείς και τα παιδιά που δήλωσαν συμμετοχή για να μπορέσουν να παρακολουθήσουμε το σεμινάριο. Ονομάζομαι Αντώνης Δημητρίου, είμαι Διευθυντής και Σύμβουλος Σπουδών στο Εκπαιδευτικό Κέντρο Δίκτυο Hub και θα είμαστε μαζί στην απόψινή διάλεξη. Το σεμινάριο διοργανώνεται σε συνεργασία με το Σύνδεσμο Γονέων και Κηδεμόνων του Γυμνασίου Αρχιεπισκόπου Μακαρίου Γάμμα στο Πλατή, με το οποίο έχουμε μια πολύ στενή και διαχρονική σχέση και επικοινωνία μέσα από την διοργάνωση των εν λόγω διαλέξεων. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά το Σύνδεσμο Γονέων και ειδικότερα τον πρόεδρο, τον κύριο Ανδρέα Γκερίδη, καθώς επίσης και τον κύριο Παναγιώτη Κυριακίδη, για την άρτια οργάνωση της απόψινης διάλεξης, ως επίσης και τα υπόλοιπα μέλη του Συνδέσμου Γονέων. Το σεμινάριο θα διαρκέσει γύρω στη 1 ώρα και θα υπάρχει χρόνος για ερωτήσεις, απορίες, οι οποίες βεβαίως μπορούν να υποβάλλονται καθ' όλη τη διάρκεια του σεμιναρίου γραπτώς μέσα από το chat, το οποίο θα βρείτε στο κάτω μέρος της οθόνης της συσκευής που παρακολουθείτε, είτε είναι το τηλέφωνο σας, είτε είναι tablet, είτε υπολογιστής. Και βεβαίως στο τέλος της διάλεξης μπορείτε οτιδήποτε θέλετε να μας ρωτήσετε, αν υπάρχουν οποιασδήποτε απορίες ή ερωτήσεις που θα θέλατε να μας κάνετε, πατώντας την ένδειξη Raise Hand, θα ειδοποιηθούμε και μπορώ να σας δώσω τον λόγο να μιλήσετε και προφορικά, που θεωρώ θα ήταν ακόμη καλύτερο αυτό, βάσει του ότι είναι εξ αποστάσεως που διεξάγεται το σεμινάριο. Θα δώσω ευθύς αμέσως τον λόγο στους κυρίους από το Σύνδεσμο Γονέων για την εισαγωγή της διάλεξης και ακολούθως θα ξεκινήσουμε με το σεμινάριο. Καλησπέρα, Αντώνη. Να σε ευχαριστήσω για ακόμα μια φορά που αποδέχτηκες την πρόσκληση μας για να κάνεις τη διάλεξη. Να αναφέρω ότι η διάλεξη αποτελεί δράση η οποία δρομολογήθηκε πριν ακόμα γίνει η εκλογή του Διοικητικού Συμβουλίου για λόγους πρακτικότητας ουσιαστικά. Διότι πρώτον οι διαλέξεις σου συγκεντρώνουν σημαντικό αριθμό γονέων, διότι μέσα από τις διαλέξεις σου διαχρονικά λύνονται διάφορες απορίες σημαντικές οι οποίες έχουν οι γονείς όλων των τάξεων, όπως ο τρόπος διαβάσματος. Και κυρίως το θέμα που απασχολεί την τρίτη τάξη, που είναι και το θέμα της διάλεξης, ένα από τα διάλεξης για το επιλογή του κλάδου. Οπότε να σε ευχαριστήσω για ακόμη μια φορά που είσαι παρόν. Να απολογηθώ, διότι η ώρα 8 κάτι τύχει έκτακτο, θα πρέπει να αποχωρήσω εγώ. Αλλά είσαστε σε καλά χέρια. Είναι ο νέος μας ο πρόεδρος, ο Ανδρέας ο Πικερής, μαζί μας, ο οποίος θα είναι μαζί σας καθ' όλη τη διάρκεια της διάλεξης. Αυτά από μένα και θα τα πούμε σε λίγο. Ανδρέα. Καλησπέρα. Καλησπέρα για από μένα. Χαίρετε, Αντώνη. Γεια σου. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τα μέλη του συνδέσμου που έχουν ενδιαφερθεί για να ακούσουν αυτήν την ενδιαφέρουσα διάλεξη. Είναι ένα θέμα που μας ενδιαφέρει όλους και θα βοηθήσει αρκετούς, γιατί όντως τα παιδιά μας έχουν κάποιες απορίες που αυτές οι διαλέξεις θα τους βοηθήσουν να διαλέξουν τον κατάλληλο κλάδο για τον εαυτό τους. Όπως και εμάς, για να μπορέσουμε να δώσουμε και μια καθοδήγηση στα παιδιά μας. Να ευχαριστήσω και εγώ από την μεριά μου τον Αντώνη. Ξέρω ότι έχει χρόνια που συνεργάζεται με τον Σύνδεσμο και ελπίζουμε και σε άλλα χρόνια να συνεχίσει να μας βοηθάς με τις προτάσεις σου, τις ιδέες σου και τις... Καλή να αφήσουμε το θέμα τώρα ξεκινήσει ο Αντώνης και καλή κουράση σε όλους. Ευχαριστώ. Ευχαριστήσω πάρα πολύ τόσο τον Παναγιώτη όσο και τον Ανδρέα για τα καλά τους λόγια, αλλά και την εισαγωγή και βεβαίως εσάς για την συμμετοχή σας. Θα μοιραστώ ευθύς αμέσως στην οθόνη μου μαζί σας για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε με την διάλεξη. Ένα λεπτό να μου δώσετε.
Δεν ξέρω τώρα αν μπορεί να μας βοηθήσει το Παναγιώτης ή το Ανδρέας, αν βλέπετε την οθόνη μου. Ναι, φαίνεται η παρουσίαση. Τέλεια. Ωραία, Φαίνεται ευχαριστώ μια χαρά. πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, άρα να ξεκινήσουμε τώρα με το σεμινάριο. Όπως είπα, θα αρχίσει γύρω στη μία ώρα και έναν τέταρτο και μπορείτε καθ' όλη τη διάρκεια να υποβάλλετε ερωτήσεις ή απορίες που υπάρχουν. Θα απαντούνται και κατά τη διάρκεια όσες ερωτήσεις ζούμε γραπτώς, αλλά και βεβαίως όσες ερωτήσεις μείνουν θα τις απαντήσουμε στο τέλος του σεμιναρίου. Κάποιες επισημάνσεις να κάνω, να αναφέρω ότι σίγουρα η διάλεξη θα φωτίσει αρκετές από τις πτυχές που σας απασχολούν και σας προβληματίζουν. Ωστόσο, να αναφέρω ότι δεν είναι εφικτό από μόνον του ένα σεμινάριο να επιλύσει εις βάθους όλες τις απορίες που τυχόν να έχετε. Απαιτείται σίγουρα εξατομικευμένος χρόνος μαζί με το παιδί σας για να μπορέσετε να το βοηθήσετε να επιλύσετε σε οποιασδήποτε απορίες έχει. Όμως σίγουρα είναι μια πολύ καλή αρχή το σημερινό σεμινάριο και βεβαίως υπάρχουν και άτομα τα οποία μπορούν να καθοδηγήσουν τα παιδιά, όπως καλή ώρα εμείς ή οι συμβούλοι των σχολείων. Να τονίσω και το εξής. Σίγουρα αντιλαμβάνομαι ότι σαν γονείς έχετε αρκετές σκοτούρες στην καθημερινότητα σας, άχη με τη δουλειά σας και ούτω καθεξής. Από εκεί και πέρα είναι σημαντικό συνεχώς να έχετε αυτά που αναφέρονται εδώ στο μυαλό σας, ότι τα παιδιά στο γυμνάσιο και στο λύκειο καλούνται σε μια νεαρή ηλικία και έναν πρώιμο στάδιο να λάβουν σημαντικές αποφάσεις και να αντιμετωπίσουν σημαντικότατες προκλήσεις, από την επιλογή κατεύθυνσης και σπουδών μέχρι την ανάπτυξη των δεξιοτήτων τους και τον οργάνωση της μελέτης τους. Το τελευταίο που θα ήθελα είναι κάποιους γονείς οι οποίοι θα είναι υπερτοδεομπιεστικοί, διότι αυτό δεν θα δημιουργήσει και τις ιδανικότερες συνθήκες για να πετύχουν. Είναι πολύ σημαντικό να είσαστε πλήρως ευθαρρυντικοί και υποστηρικτικοί με την προσπάθεια των παιδιών, διότι θεωρώ ότι αυτό θα αποβεί πάρα πολύ χρήσιμο σε βάθος χρόνου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να κάνετε και δραστηριότητες με τα παιδιά σας σε καθημερινών επίπεδο, αν είναι εφικτό, ή τουλάχιστον να αφιερώνετε χρόνο με τα παιδιά σας, ποιοτικό χρόνο, να συζητάτε μαζί τους θέματα που τους απασχολούν και θέματα που τους αρέσουν και τους ενδιαφέρουν, διότι αυτό θα βοηθήσει και τα παιδιά να προχωρήσουν με το σχολείο με ένα θετικό τρόπο. Να δούμε λίγο τώρα τα θέματα της διάλεξης. Αρχικά θα δούμε κάποια πράγματα για το δίκτυο πολύ εντάχει. Στη συνέχεια θα δούμε λίγο τη μετάβαση από το δημοτικό στο γυμνάσιο, κυρίως για τα παιδιά και τους γονείς της πρώτης γυμνασίου. Θα εξηγήσω το πώς δουλεύει το εκπαιδευτικό σύστημα, διότι η κατανόηση του εκπαιδευτικού συστήματος είναι πάρα πολύ σημαντική όσον αφορά το να μπορέσετε να λάβετε τις σωστές αποφάσεις. Γιατί πολλοί παιδιά έρχονται και λένε εγώ θα επιλέξω παραδείγματος χάρη μαθηματικά, φυσική, επειδή μου αφήνει πολλές πόρτες ανοιχτές, χωρίς να ξέρουν το τι τους περιμένει στη συνέχεια. Άρα είναι πολύ σημαντικό να έχουμε μια ολοκληρωμένη εικόνα των επιλογών για να μπορέσουμε να λάβουμε και τις κατάλληλες αποφάσεις. Στη συνέχεια θα δούμε τον τρόπο επιλογής, γιατί δεν είναι αρκετό να ξέρουμε πώς δουλεύει το σύστημα και τους κανόνες, αλλά πρέπει να δούμε και τα κριτήρια επιλογής και στη συνέχεια θα συζητήσουμε για την οργάνωση μελέτης και διαχείριση χρόνου και το πώς μπορούμε και εμείς να σας βοηθήσουμε. Πάμε να δούμε έτσι τώρα εντάχει κάποια πράγματα για το δίκτυο. Είμαστε ένα κέντρο συμβουλευτικής και επαγγελματικού προσανατολισμού στην Έγκομη, στη Λευκοσία. Έχουμε και χώρο βεβαίως στη Λεμεσόν που κάνουμε στις αλλά και διαδικτυακώς παρακολουθούμε πολλά παιδιά σε θέματα που έχουν να κάνουν με τον επαγγελματικό προσανατολισμό γυμνασίων, λυκείων, στρατιωτών και φοιτητών. Βοηθούμε με τις αιτήσεις σε πανεπιστήμια Ευρώπης, παγκύπριες εξετάσεις, ιδιωτικά πανεπιστήμια στην Κύπρο και τώρα κάτι που θα ανακοινώσουμε σύντομα, αθλητικές υποτροφίες στην Αμερική, ενώ βοηθούμε και τα παιδιά με μια καινοτόμο διαδικασία που έχουμε
όσον αφορά την οργάνωση, μελέτης και διαχείριση χρόνου. Σκοπός μας είναι να βοηθήσουμε το κάθε παιδί να αξιοποιήσει το ταλέντο του και όλες μας οι υπηρεσίες είναι στημένες γύρω από αυτόν τον άξονα. Το κάθε παιδί, ανεξαρτήτως αν είναι καλό στα μαθηματικά ή τη φυσική ή αν είναι επαρκές στα μαθηματικά ή τη φυσική, έχει κάποια ταλέντα και κλίσεις που είναι πολύ σημαντικό να τα εντοπίσουμε. Ο εντοπισμός αυτών των ταλέντων και κλίσεων βοηθά και στο να ληφθούν οι κατάλληλες αποφάσεις. Είναι και πάντα ένα δικό μου παράδειγμα όπου στο σχολείο, επειδή μου άρεσε να μιλώ, αποτελούσε έτσι ένα πρόβλημα για τους καθηγητές στην τάξη, ωστόσο τούτο που κάνω τώρα περιέχει πάρα πολύ μέσα το στοιχείο του να μιλάς και να συζητάς. Άρα το ίδιο προσπαθούμε να εντοπίσουμε και με τα παιδιά για να μπορέσουμε να τους βοηθήσουμε να λάβουν τις κατάλληλες αποφάσεις. Και είμαστε συνεργάτες της Ομοσπονδίας Συνδέσμου Γονέων, όπου στα πλαίσια αυτής της συνεργασίας γίνονται και εν λόγω διαλέξεις, ενώ διοργανώνουμε και διαλέξεις τόσο με φυσική μπάρας αλλά και διαδικτυακώς και με γυμνάσια και λύκεια ανά την Κύπρο και σε άλλες πόλεις, ενώ παρέχουμε καθοδήγηση για σπουδές σε διάφορες χώρες, από Κύπρο, Ελλάδα μέχρι διάφορες ευρωπαϊκές χώρες και όχι μόνο αυτές που αναφέρονται εδώ. Εκείνο που είναι πολύ σημαντικό είναι ότι καθοδηγούμε τα παιδιά μέχρι το τέλος του Λυκειού και του Πανεπιστημίου. Οι υπηρεσίες μας είναι στημένες με τέτοιον τρόπο ώστε να βοηθούμε τα παιδιά και υπάρχει καθοδήγηση και υποστήριξη σε οτιδήποτε χρειάζονται μέχρι το τέλος του Λυκειού και του Πανεπιστημίου σε αρκετά από τα ζητήματα που τους απασχολούν. Γιατί ο επαγγελματικός προσανατολισμός, θα το δείτε και εσείς τα επόμενα χρόνια, αν δεν έχετε παιδιά το Λύκειο, μπορεί να μην το γνωρίζετε ακόμα, αλλά δεν περιορίζεται σίγουρα στις αποφάσεις που θα λάβουν τα παιδιά στην τρίτη γυμνασίου. Αυτή είναι και η χώρη μας στην Έγκομη, στη Λευκοσία μας, και απέναντι από το γυμνάσιο Έγκομης. Να δούμε τώρα λίγο κάποια πράγματα για τη μετάβαση από το δημοτικό στο γυμνάσιο. Γνωρίζω ότι οι πλήστοι που παρακολουθήσετε είστε στην τρίτη γυμνασίου, αλλά να το δούμε και λίγο αυτό το ζήτημα. Σίγουρα είναι μια δύσκολη περίοδος, γιατί τα παιδιά από το γνώριμο περιβάλλον για τα παιδιά του δημοτικού πάνε σε έναν άγνωστο περιβάλλον του γυμνασίου, όπου έχουν πιο υψηλές προκλήσεις, πιο δύσκολα και πολλά μαθήματα και σίγουρα είτε καθηγητές είτε και πολλοί από τους συμμαθητές τους είναι άγνωστοι. Οπότε υπάρχουν διάφορες προεκτάσεις σε αυτόν, τόσο σε κοινωνικό, συναισθηματικό επίπεδο, αλλά και σε εκπαιδευτικό. Όσον αφορά το συναισθηματικό και κοινωνικό επίπεδο, σίγουρα υπάρχει και υποστήριξη από το σχολείο, μάλιστα από το δημοτικό. Ακόμα τα παιδιά επισκέφτονται και γυμνάσια για να γνωρίσουν καθηγητές και μαθητές. Υπάρχουν και δράσεις από το δημόσιο των σχολών που βοηθούν σε αυτό το κομμάτι. Σίγουρα είναι σημαντικός και ο ρόλος των γονιών όμως, αυτό που σας είπα, δηλαδή συνεχής συζήτηση, ευθάρρυνση και υποστήριξη των παιδιών για να μπορέσουν να αντεπεξέλθουν και να ουσιαστικά να περάσουν επιτυχώς αυτές τις προκλήσεις. Η εμπλοκή τους και σε δραστηριότητες είναι πάρα πολύ σημαντική επίσης για να μπορέσουν να αποκτήσουν ακόμη περισσότερες κοινωνικές και δεξιότητες διαπροσωπικές και θα βοηθήσει σε αυτό το κομμάτι σίγουρα. Είναι πολύ σημαντικός λοιπόν ο ρόλος των γονιών και βεβαίως υπάρχουν και περιπτώσεις όπου είναι καθοριστικός και ο ρόλος σχολικό ψυχολόγο. Όσον αφορά το εκπαιδευτικό το κομμάτι, εκείνο που στην πρώτη γυμνασίου είναι καθοριστικό είναι το θέμα της οργάνωσης και διαχείρισης χρόνου, γιατί δεν έχουν να λάβουν τα παιδιά αποφάσεις για την κατεύθυνση. Είναι όμως πολύ σημαντικό να μάθουν να διαβάζουν σιγά σιγά από μόνοι τους, αν δεν το έχουν μάθει και ήδη. Δηλαδή, εμείς δουλεύουμε και πολύ και με παιδιά γυμνασίου σε κάποιες των περιπτώσεις για να μάθουν από πριν να διαβάζουν από μόνοι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και επίσης να μάθουν να διαχειρίζονται και σωστά το χρόνο τους. Γιατί όσον περνούν τα χρόνια στο γυμνάσιο και στο λύκειο, θα έχουν πιο πολύ όγκο μαθημάτων να καλύψουν, πιο απαιτητικά μαθήματα και ύλη. Και η διαχείριση του χρόνου είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί κακά τα ψέματα, καλός ή κακός, τα φροντιστήρια θα είναι μέρος της καθημερινότητας των παιδιών και οι εξωσχολικές δραστηριότητες που τα πλήστα παιδιά κάνουν. Άρα, ο χρόνος που μένει διαθέσιμος για διάβασμα στο σπίτι δεν είναι τόσο πολύς.
Το να μπορώ να είναι σε θέση να ξέρω το πώς διαχειρίζομαι αποτελεσματικά αυτόν τον χρόνο που θα δώσουμε και κάποια παραδείγματα στη συνέχεια και να το έχω αναπτύξει αυτό από νωρίς στο γυμνάσιο και δει από την πρώη γυμνασίου είναι καθοριστικό για τη μετέπειτα επιτυχία μου. Γιατί όλα τα παιδιά πάνε λίγο πολύ φροντιστήριο και κάνουν και εξωσχολικές δραστηριότητες και πάνε και σχολείο. Ο υπόλοιπος ο χρόνος, ο οποίος είναι προαιρετικός για το τι θα κάνω, είναι καθοριστικός για την επιτυχία των παιδιών τόσο στις εξαίσθησεις αλλά και μετά στις παγκύπριες εξαίσθησεις και στην επακολούθα στην εισαγωγή τους σε πανεπιστήμια. Δεν λέω να διαβάζουν σε όλον αυτόν τον χρόνο, αλλά να αξιοποιούν επαρκώς τον χρόνο τους και αποτελεσματικά και να είναι οργανωμένοι. Δηλαδή να βάζουν κάτω και το χρόνο της ξεκούρασης, αλλά και το διάβασμα με απότερο σκοπό και στόχο να είναι όλα ισοζυγισμένα και να πετυχαίνουν. Αυτό βεβαίως είναι πάρα πολύ σημαντικό να το εκπαιδευτούν από νωρίς. Και βεβαίως, εντάξει, πολλές φορές έχουμε και κάποια αποτελέσματα όπως οι χαμηλές επιδόσεις, συμπεριφορά ή εθισμοί που έχουν τα παιδιά κυρίως με την τεχνολογία, που και αυτά πρέπει να είμαστε σε θέση να τα χειριστούμε και σε αγώνες σε καθημερινό επίπεδο, αλλά αυτά χρήζουν και υποστήριξη από ειδικούς, ειδικά σε θέματα συμπεριφορά και εθισμών, που θεωρώ ότι η σχολική ψυχολόγοι είναι κατάλληλοι σε αυτό. Υπάρχουν, μπορείτε να συμβουλευτείτε και τον δημόσιο τομέα, αλλά και στον ιδιωτικό τομέα υπάρχουν και εμείς σαν γραφείο παρέχουμε υποστήριξη σε αυτό το κομμάτι. Βεβαίως έχουν πολύ περισσότερα μαθήματα στο γυμνάσιο, βλέπετε και εδώ το ορολόγιο πρόγραμμα και έτσι ένα συνοπτικό χάρτη των αποφάσεων που θα έχουν να πάρουν τα επόμενα χρόνια και το τι απασχολεί από πρώτη γυμνασίου μέχρι τρίτη λυκείου. Στην πρώτη γυμνασίου είναι η μετάβαση, όπως σας είπα, και πώς θα το χειριστούμε. Και πέρα δοθεί έμφαση να μάθουν σωστές πρακτικές οργάνωσης μελέτης και διαχείρισης χρόνου, δηλαδή από οργάνωση του χώρου διαβάσματος μας μέχρι διαχείριση χρόνου και μέχρι σωστή διαχείριση διαγωνισμάτων εξετάσεων, καταπολέμηση της αναβλητικότητας και βεβαίως σωστή προσέγγιση των εξετάσεων. Και να δοθεί έμφαση στην ανάπτυξη των δεξιοτήτων, γιατί είναι μια περίοδος όπου τα παιδιά δεν θα λάβουν αποφάσεις, αλλά πρέπει να την εκμεταλλευτούμε αυτή την περίοδο, ούτως ώστε να αναπτύξουν δεξιότητες οι οποίες θα τους χρησιμεύσουν σε κατοπινό στάδιο, όπως το να μάθουν να συνεργάζονται με άλλα παιδιά, να επικοινωνούν σωστά, να σέβονται τους άλλους, να ακούν μέχρι και πιο τεχνικές δεξιότητες, όπως είναι ο προγραμματισμός. Είναι δηλαδή μια περίοδος, η πρώτη και η δευτέρα γυμνασίου, που παρέχεται έτσι έναν πρόσφορο έδαφος για να πειραματιστούν τα παιδιά, να αποκτήσουν και δεξιότητες, αλλά να δουν και τι τους αρέσει, εν ώψη και των αποφάσεων που θα ληφθούν στην τρίτη γυμνασίου και στην πρώτη λυκείου, με την επιλογή στην τρίτη γυμνασίου για μεταξύ λυκείου τεχνικής και της ομάδας προσανατολισμού ή κατεύθυνσης αντίστοιχα, αλλά και της πρώτης λυκείου την επιλογή, για την επιλογή μαθημάτων. Μετά, πιο μετά στο Λύκειο, θα μπουν και πιο έντονο στο κομμάτι της επιλογής στο μια χώρα και των αιτήσεων με τα καταγκύπριες εξετάσεις και τα πανεπιστήμια σε πρώτη, ανάλογα αν είναι αγόρια ή κορίτσια. Τα κορίτσια στην τρίτη γυμνασίου θα κάνουν τις αιτήσεις τους για πανεπιστήμιες όπως και τα αγόρια. Τα κορίτσια που ενδιαφέρονται να φοιτήσουν σε πανεπιστήμια εκτός Κύπρου Ελλάδας, οι αιτήσεις είναι στην τρίτη λυκείου, όπως και για τα αγόρια που δεν θα πάνε στρατό. Τα αγόρια που θα πάνε στρατό, οι αιτήσεις τους θα γίνουν στο στρατό. Θα δούμε τώρα το εκπαιδευτικό σύστημα. Επαναλαμβάνω ότι οτιδήποτε απορίες έχετε μπορείτε να τις υποβάλλετε γραπτώς μέσω του chat και βεβαίως θα απαντούνται καθ' όλη τη διάρκεια της διάλεξης και βεβαίως στο τέλος της διάλεξης οτιδήποτε άλλο θέλετε. Να δούμε λίγο το εκπαιδευτικό σύστημα, το πώς δουλεύει. Τα τελευταία αρκετά χρόνια έχουμε το νέο ορολόγιο πρόγραμμα. Πολλοί γονείς το λένε αυτό, οι κλάδοι που είχαμε πάει για το συσχετισμό με τους κλάδους που είχαμε πάει για το Λύκειο. Είχαμε και υπήρχε ο θεσμός των εξετάσεων τετραμήνων. Βεβαίως από φέτος φεύγει ενδιάμεση εξέταση, υπάρχει μόνο τελική εξέταση. Και θα εξηγήσω στη συνέχεια στο Λύκειο τι ισχύει με αυτό. Να τονίσω έτσι κάτι σημαντικό εδώ, και ελπίζω να είναι κάτι το οποίο θα τηρηθεί. Έφυγε η ενδιάμεση εξέταση, η οποία κατ' εμένα
ήταν πολύ επωφελής, θεωρητικά, γιατί πρακτικά έδειχνε να μην δουλεύει όπως έπρεπε. Να μην επιρρύψουμε τώρα ευθύνες στο γιατί δεν δούλευε. Αν δούλευε σωστά, θα ήταν πολύ επωφελής για τα παιδιά, γιατί θα τα βοηθούσε να οργανωθούν ακόμη καλύτερα και να μην τα αφήνουν και μέχρι την τελευταία στιγμή. Εκείνο όμως που είναι σημαντικό να δούμε είναι ότι στο σύστημα αυτό, το σύστημα αυτό προϋποθέτει και την αξιολόγηση των παιδιών μέσα από άλλες μορφές αξιολόγησης, τη συντρέχουσα βαθμολογία και παραδείγματος χάρη τη συμμετοχή στην τάξη, καθώς επίσης και ομαδικές εργασίες. Λυπούμε να παρατηρήσω ότι μιλώντας με παιδιά από όλες τις πόλεις, ελάχιστα σχεδόν καθόλου παιδιά μου έχουν πει ότι κάνουν έστω και μια ομαδική εργασία. Οπότε, εάν αυτό το σύστημα δεν δουλεύει όπως πρέπει, δηλαδή αν δεν κάνουν ομαδικές εργασίες στα παιδιά, νομίζω ότι θα πρέπει να είναι ένας μεγάλος προβληματισμός που θα πρέπει να τον λάβουμε υπόψη για το πώς το βελτιώνουμε το σύστημα. Γιατί υπάρχουν παιδιά τα οποία μπορεί να είναι άριστα στο σχολείο, να πετυχαίνουν εξαιρετικά ψηλές βαθμολογίες. Εν τούτης, όταν πάνε σε πανεπιστήμια της Ευρώπης, όπου από την πρώτη ακόμα εβδομάδα τους βάζουν να κάνουν παρουσιάσεις μπροστά από πολλούς συμφοιτητές τους, είτε ομαδικές εργασίες, είτε τα βάζουν μόνα τους τα παιδιά να διαβάζουν χωρίς την καθοδήγηση του φροντιστήριου ή οτιδήποτε άλλο. Και επειδή δεν είναι συνηθισμένα σε αυτό και δεν μπορούν να ανταποκριθούν, υπάρχουν και παιδιά που ακόμα και σε λίγους μήνες μετά που ξεκινούν τις σπουδές τους έρχονται πίσω στην Κύπρο. Οπότε είναι σημαντικό να δούμε πώς θα δουλέψει αυτός ο θεσμός προς όφελος των παιδιών, όπως και το προφορικό στην τάξη. Δηλαδή υπάρχουν παιδιά τα οποία μπορεί να κατέχουν την ύλη, να είναι άριστα, αλλά να ντρέπονται να συμμετέχουν στην τάξη. Δηλαδή πώς οθούμε αυτά τα παιδιά να συμμετέχουν για να πάρουν και βαθμό. Υπάρχουν και κάποιες έτσι πιο δημιουργικές πρακτικές που ακολουθούν σε χώρες του εξωτερικού, όπως παραδείγματος χάρη ένας καθηγητής βάζει το θέμα που θα συζητηθεί πάνω σε μία μπάλα, οργανώνει την τάξη σε έναν κύκλο και ρίχνει αυτή την μπάλα μέσα στην τάξη χωρίς να βλέπει. Και επειδή πολλές φορές η μπάλα μπορεί να πάει και σε παιδιά τα οποία δεν αντρέπονται να μιλήσουν, αυτόν τα οθεί και τα πιέζει να μιλήσουν και τους βοηθά να αναπτύξουν αυτές τις δεξιότητες. Άρα δεν είναι αρκετό να λέμε αξιολογούνται τα παιδιά μέσα από ομαδικές εργασίες προφορικών πράγματων και πώς δουλεύουν προς όφελος των παιδιών αυτές οι φόρμουλες αξιολόγησης. Για να προετοιμάζονται κυρίως το επόμενο τους στάδιο, που είναι το πανεπιστήμιο και στην περίπτωση της δικής σας και το Λύκειο. Τα παιδιά σε αυτό το σημείο πρέπει να απαντήσουν δύο ερωτήματα στην τρίτη γυμνασίου. Θα πάω Λύκειο ή τεχνική σχολή και τι επιλογή θα κάνω, τι ομάδα προσανατολισμού θα επιλέξω πολύ και τι κατεύθυνση θα επιλέξω, τι κλάδο και ειδικότητα θα επιλέξω αν μπω στην τεχνική σχολή. Να τα αναλύσουμε λίγο, να τα δούμε. Ήθελα να ρωτήσω από εσάς που συμμετέχετε τώρα στο σεμινάριο, θα ήθελα να δω λίγο πόσοι από εσάς σκέφτεστε, θα βάλω έτσι μια ψηφοφορία, θα είναι μπροστά στην οθόνη σας η ψηφοφορία, πόσοι από εσάς σκέφτεστε να πάτε Λύκειο και πόσοι τεχνική σχολή, ή αν είσαστε γονείς παιδιών, πόσους από εσάς τα παιδιά σας σκέφτονται Λύκειο και πόσους από εσάς την τεχνική σχολή, και να το σχολιάσουμε λίγο. Μπορεί να απαντήσετε είτε Λύκειο είτε τεχνική σχολή, να το αφήσουμε να τρέξει έτσι 30 δευτερόλεπτα και να το σχολιάσουμε. Λοιπόν, να αναφέρω ότι το 97% των όσων έχουν απαντήσει προτίμησαν το Λύκειο και 3% μόλις την τεχνική σχολή. Δεν με παραξενεύουν αυτά τα αποτελέσματα, καθώς είναι ο κανόνας συνήθως σε διαλέξεις που κάνουμε. Η συντριπτική πλειοψηφία να προτιμά το Λύκειο,
Χωρίς να λέω ότι είναι λάθος, εκείνο που λέω ότι δεν λέω ότι δεν είναι σωστό ή λάθος, εκείνο που λέω είναι ότι είναι πολύ σημαντικό να έχουμε μια ολοκληρωμένη εικόνα το τι επιλογές μας δίνονται από κάθε είτε από το είτε από την τεχνική σχολή για να μην να παίρνουμε και σωστές αποφάσεις. Ξεκινώντας με το Λύκειο, τα παιδιά τώρα στην τρίτη γυμνασίου πρέπει μέχρι τον Γενάρη-Φεβράρη να επιλέξουν μία από αυτές τις 4 ομάδες εδώ στα αριστερά. Η πρώτη ομάδα είναι αρχαία ιστορία, η δεύτερη μαθηματικά φυσική, η τρίτη μαθηματικά οικονομικά, η τέταρτη οικονομικά αγγλικά. Πώς μεταφράζεται αυτό σε σχέση με το σημερινό τους και εβδομαδιαίων ορολόγιων πρόγραμμα? Αυτό είναι ένα ενδεικτικό πρόγραμμα της πρώτης Λυκείου. Θα κάνουν όλα αυτά τα μαθήματα παιδιά, ανεξαρτήτως της επιλογής που θα κάνουν, όλες αυτές τις ώρες. Ανάλογα με την ομάδα που θα επιλέξουν όμως, τα 2 μαθήματα της ομάδας θα διδάσκονται περισσότερες ώρες. Δηλαδή, αν είμαι στη δεύτερη ομάδα, που είναι μαθηματικά φυσική, όπως είδαμε πριν λίγο, έρχεσαι εδώ κάτω, πέραν των 3 ώρων που κάνουν όλοι οι μαθηματικά, εσύ που θα είσαι στο πρακτικό, δηλαδή τη δεύτερη ομάδα, θα κάνεις ακόμα 2 ώρες τη εβδομάδα, σύνολο 5. Ενώ πέραν των 2 ώρων που κάνουν όλοι οι φυσικοί, θα κάνεις ακόμα 2 ώρες, σύνολο 4 την εβδομάδα. Αντιστοίχως και με τις άλλες ομάδες, δηλαδή κάνεις περισσότερες ώρες αυτά τα μαθήματα την εβδομάδα. Για ποιο λόγο? Όχι για να μας ταλαιπωρήσουν, αλλά διότι σε λίγα χρόνια θα πάτε για σπουδές και πρέπει να μπείτε στη διαδικασία να κάνετε κάποια μαθήματα σε πιο πολύ βάθος για να προετοιμαστείτε για τις σπουδές. Βεβαίως υπάρχουν και σπουδές οι οποίες δεν προϋποθέτουν γνώσεις από το σχολείο. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, εάν έναν παιδί θέλει να πάει δημοτική εκπαίδευση, δεν προϋποθέτει γνώσεις από το σχολείο, εξού και μπορεί να πάει από οποιαδήποτε ομάδα. Αν όμως θέλω να πάω μηχανολόγος, μηχανικός, είναι σημαντικό να είμαι σε κατεύθυνση που έκανα μαθηματικά φυσική στο σχολείο. Άρα, επιλέγουμε στην τρίτη γυμνασίου μια από αυτές τις 4 ομάδες, αν θα πάμε Λύκειο, διδασκόμαστε όλα αυτά τα μαθήματα, απλά τα 2 μαθήματα της ομάδας τα διδασκόμαστε περισσότερες ώρες από τα υπόλοιπα. Αυτή η απόφαση λαμβάνεται στην τρίτη γυμνασίου και υλοποιείται στην πρώτη Λυκείου. Στην πρώτη Λυκείου τα παιδιά θα κληθούν να πάρουν ακόμα μια απόφαση, που θα είναι να αποφασίσουν μεταξύ αυτών των 6 κατευθύνσεων. Η απόφαση τώρα δεν θα είναι μόνο για η Β' Λυκείου, αλλά θα είναι και για την Γ' Λυκείου. Και επίσης η απόφαση δεν θα έχει να κάνει με 2 μαθήματα κατεύθυνση ενισχυμένα, όπως ήταν στην πρώτη Λυκείου που είδαμε τώρα, αλλά με 4 μαθήματα. Και επίσης δεν θα είναι ελεύθερη η επιλογή μας, θα εξαρτάται από το τι επιλέξαμε πριν. Δηλαδή, αν επιλέξα για την πρώτη Λυκείου πρώτη ομάδα, αρχαία ιστορία στα αριστερά, τότε μπορώ να πω είτε πρώτη είτε δεύτερη κατεύθυνση εδώ στον κλασικό ή ξενογλωσσό. Αν επέλεξα τη δεύτερη ομάδα μαθηματικά φυσική, μπορώ να πω μόνο την τρίτη κατεύθυνση, θετικές επιστήμες ή καλές τέχνες. Ό,τι και αν επέλεξα από τα αριστερά, μπορώ να πω και καλές τέχνες. Αν επέλεξα την τρίτη ομάδα, μπορώ να πω οικονομικές επιστήμες. Αν επέλεξα την τέταρτη ομάδα, μπορώ να πω εμπορίου και υπηρεσιών κατεύθυνση. Και ό,τι και αν επέλεξα, όπως είπαμε, μπορώ να πάω καλές τέχνες. Ό,τι και αν επέλεξα. Τώρα, ποια θα είναι τα ενισχυμένα μας μαθήματα? Αν είμαστε στη δεύτερη ομάδα, για να ολοκληρώσουμε και το παράδειγμα που δώσαμε πριν, τα μαθηματικά και η φυσική είναι τα υποχρεωτικά ενισχυμένα μαθήματα των θετικών επιστήμων. Είπαμε ότι θα έχουμε 4 μαθήματα ενισχυμένα στην Β' και Γ' Λυκείου. Τα 2 είναι μαθηματικά φυσική. Τα άλλα 2 είναι μεταξύ αυτών των 2, είναι 2 από αυτά εδώ τα μαθήματα. Δηλαδή μεταξύ, εδώ στο λιλά περίπου, στο ρόζα, στο πούμε, χημίας, βιολογίας, αγγλικό, δικτύων πληροφορικής, τεχνολογίας, σχεδίων και γραφικών τεχνών. Ελεύθερου προπτικού σχεδίου, τεχνικού, αρχιτεκτονικού και γραφικών τεχνών. Εάν ήμουν τρίτη ομάδα και πω οικονομικές επιστήμες, όπου τα υποχρεωτικά μαθήματα είναι οικονομικά, αυτό είναι τα οικονομικά, μαθηματικά, λογιστική, επιλέγω και έναν από αυτό εδώ στο κίτρινο. Άρα, στην τρίτη γυμνασίου επιλέγω ομάδα προσανατολισμού για την πρώτη Λυκείου, που έχει 2 μαθήματα ενισχυμένα και θα ισχύσει για την πρώτη Λυκείου, ενώ στην πρώτη Λυκείου επιλέγω κατεύθυνση για τη Β' Γ' Λυκείου που έχει 4 μαθήματα ενισχυμένα,
Και στη Β' Γάμμα Λυκείου το πρόγραμμα μου θα έχει πολύ πιο λίγα μαθήματα το ορολογικό πρόγραμμα. Μάλιστα τα αρχαία φεύγουν στην τρίτη ηλικία, δεν τα έχουν ισχυμένα, γιατί διοχετεύεται χρόνο στα 4 μαθήματα κατεύθυνση. Αυτή είναι συνοπτικά η δομή του Λυκείου. Βεβαίως, πρέπει να δούμε και λίγο τα κριτήρια επιλογής. Δεν είναι αρκετό μόνο να ξέρουμε τους κανόνες, που θα δώσουν πρακτικά παραδείγματα στη συνέχεια, αλλά να πω λίγο τα κριτήρια. Έναν κριτήριο είναι τα μαθήματα που μου αρέσουν, τουλάχιστον με δεδομένα που ξέρουμε μέχρι τώρα. Δεν πήραμε τον χρόνο μπροστά για να ξέρουμε ποια μαθήματα θα μας αρέσουν στο Λύκειο, αλλά τουλάχιστον βάσει των μαθημάτων που ξέρουμε μέχρι τώρα. Να τονίσω όμως και το εξής στο σημείο αυτό. Δεν σημαίνει αν ένα μάθημα δεν αρέσει σε έναν παιδί, απαραίτητα δεν πρέπει να το επιλέξει στο Λύκειο. Μπορεί απ' όλα να δούμε και τους λόγους που δεν του αρέσει. Μπορεί να μην του αρέσει ο καθηγητής, που δεν είναι και κατά ανάγκη αντικειμενικό το κριτήριο. Δεύτερον, μπορεί να μην του αρέσει ένα μάθημα, αλλά σαν αναγκαίο κακό να πρέπει να το επιλέξει για να έχει κάποιες επιλογές σπουδών στη συνέχεια, γιατί όλα αυτά εδώ συνδέονται με επιλογές σπουδών και θα το δούμε σε λίγο. Και το δεύτερο που είναι πολύ σημαντικό είναι μαθήματα που θα μπορέσει να ανταποκριθεί με βάση τα δεδομένα που ξέρουμε ως τώρα. Βεβαίως μπορεί σε ένα μάθημα να μην διαβάζει όσο πρέπει και να νομίζουμε ότι δεν μπορεί να ανταποκριθεί στο γυμνάσιο, αλλά με την απαιτούμενη προσπάθεια να μπορεί να ανταποκριθεί στο Λύκειο. Οπότε και τούτον πρέπει να το έχουμε υπόψη. Και το τρίτο κριτήριο που είναι πολύ σημαντικό να δούμε είναι το κριτήριο που έχει να κάνει με τις σπουδές. Γιατί αυτές οι ομάδες οδηγούν σε σπουδές. Είναι πολύ σημαντικό να το έχουμε υπόψη. Και να πω ενδεικτικά κάποια πράγματα. Από την πρώτη ομάδα, να ξεκινήσουμε με την Κύπρο και την Ελλάδα. Να μου πείτε, μα τι με νοιάζουν τώρα οι σπουδές? Όχι, πρέπει να μας νοιάζουν, γιατί οι αποφάσεις που θα λάβουμε τώρα οδηγούν σε σπουδές. Και όσο περίεργο αν φαίνεται, σε λίγα χρόνια αυτά τα παιδιά να πάνε για σπουδές. Να μου πείτε, είναι νωρίς, ναι, αλλά όσο περίεργο να τους φαίνεται τώρα, σε λίγα χρόνια να πάνε για σπουδές. Τα μακρά κοντά έγιναν. Άρα πρέπει να λάβουμε και αποφάσεις βάσει του κριτηρίου. Από την πρώτη ομάδα, ξεκινώντας από Κύπρο, Ελλάδα, με τις πανκύπριες εξετάσεις, τα παιδιά μπορούν να πάνε να σπουδάσουν νομική, ιστορία, αρχαιολογία, φιλόλογος, νεοελληνικής γλώσσας, κλασσικές σπουδές και γλώσσες όπως αγγλική, φιλολογία κτλ. Μόνο από την πρώτη ομάδα, από καμία άλλη ομάδα από αυτές τις 4 εδώ. Βεβαίως, από την πρώτη ομάδα μπορούν να πάνε να σπουδάσουν. Σας λέω τώρα ενδεικτικά και σπουδές, δεν είναι δυνατόν να δούμε όλες τις σπουδές τώρα. Από την πρώτη ομάδα μπορούν να πάνε να σπουδάσουν και ψυχολογία, δασκάλη, νηπιαγωγή, λογοθεραπεία, υπαξιωματική στο στρατό, κοινωνιολογία, πολιτικές επιστήμες και τα συναφή από την πρώτη ομάδα, όπως και από τις άλλες 3 ομάδες μπορούν αυτά. Πλην νομική, γλώσσες και τα άλλα που σας είπα στην αρχή, που μόνο από την πρώτη ομάδα. Από την τρίτη ομάδα μπορούν να πάνε να σπουδάσουν τα πιο προφανή, που είναι διοίκηση, λογιστική, οικονομικά, μάρκετινγκ, ναυτιλιακά κτλ. Συν τα άλλα που σας είπαμε την πρώτη ομάδα, συν πληροφορική στην Ελλάδα, εφόσον την επιλέξουν εδώ για τη Β' και Γ' Λυκείου. Και βεβαίως μπορούν να σπουδάσουν και νομική στην Ευρώπη ή σε ιδιωτικά πανεπιστήμια της Κύπρου, που δεν μπορούν στα δημόσια. Από την τέταρτη ομάδα, εφόσον επιλέξουν εδώ τη βιολογία για Β' και Γ' Λυκείου, θα μπορούν να πάνε να σπουδάσουν φυσικοθεραπεία, νοσηλευτική, μευτική, νεροκοθεραπεία κτλ. Τα παραϊατρικά, βιοιατρικές επιστήμες, sport science επίσης, ενώ μπορούν να σπουδάσουν είτε επιλέξουν είτε όχι βιολογία, τα άλλα που σας είπα που μπορούν από κάθε ομάδα. Όλα αυτά που σας είπαμε την τρίτη και τέταρτη ομάδα μπορούν να πάνε να τα σπουδάσουν και από τη δεύτερη ομάδα, συν του ότι μπορούν να σπουδάσουν από αρχιτεκτονική και μηχανολογίες μέχρι στρατιωτική σχολεία αξιωματικών, διότι είπα αξιωματικούς μπορείς και από τις άλλες ομάδες, μέχρι ιατρική, οδοντιατρική, φαρμακευτική, χημεία, βιολογία, μέχρι μαθηματικά, φυσική, πληροφορική στην Κύπρο που θέλεις φυσική και άλλα. Άρα διαπιστώνεται και με α για το τέλος και με ε, ότι η δεύτερη ομάδα έχει τις πλήστες επιλογές σπουδών. Και πάνω κάτω τα ίδια ισχύουν και με το εξωτερικό με κάποιες αποκλήσεις. Παραδείγματος χάρη νομική, μπορώ να πω δημόσια πανεπιστήμια Κύπρο Ελλάδας μόνο από την πρώτη ομάδα, ενώ στο εξωτερικό μπορώ να πω και από τις άλλες ομάδες, ανάλογα και με το πανεπιστήμιο. Διαπιστώνουμε ότι η δεύτερη ομάδα έχει τις πλήστες επιλογές. Όμως,
Δεν είναι αρκετό η απόφαση που θα λάβω να είναι μια ομάδα που έχει τις πλήστες επιλογές, αλλά είναι και σχετική με τα δικά μου δεδομένα. Γι' αυτό και ανέφερα και το θέμα των σπουδών. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό σε αυτό το σημείο τα παιδιά να μπουν στη διαδικασία να έχουν και μια εικόνα πέραν από τα μαθήματα που τους αρέσουν και είναι καλοί, να βάλουν στην εξίσωση και αυτόν τον παράγοντα για να ληφθεί η απόφαση και βάσει αυτού του παράγοντα. Δηλαδή, ποιες σπουδές δεν θέλω να αποκλείσω. Δεν λέω να αποφασίσουν από την τρίτη γυμνάσιο τι θα σπουδάσω, αλλά δεν θέλουν να αποκλείσουν τουλάχιστον. Δηλαδή, προσέξτε. Εάν έρθω και πω ότι δεν θέλω να αποκλείσω την πληροφορική, εντάξει, και δεν θέλω να αποκλείσω και το Πανεπιστήμιο Κύπρου για πληροφορική, που αυτή τη στιγμή θέλει φυσική για να μπει στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, τότε συνεπάγεται ότι πρέπει να επιλέξω η δεύτερη ομάδα, όχι την τρίτη. Διότι το Πανεπιστήμιο Κύπρου, τουλάχιστον με δεδομένα που μέχρι τώρα, αν αλλάξει κάτι θα το δούμε, θέλει φυσική για να μπει στην σχολή πληροφορική. Άρα, δέστε πώς η γνώση για το τι ακολουθεί και οι στόχοι καθορίζουν και τις αποφάσεις στο παρόν στάδιο. Οπότε είναι πολύ σημαντικό αυτό να το λάβουμε υπόψη. Ως επίσης υπάρχουν και σχολές πληροφορικής στην Ευρώπη που θέλουν φυσική. Δεν είναι όλες που σε δέχονται μόνο με τα μαθηματικά. Αυτά πρέπει να τα ξέρω από τώρα για να είναι σωστές οι αποφάσεις που θα λάβω. Όσον αφορά τα δημόσια πανεπιστήμια Κύπρου Ελλάδος, είναι αυτόν το βιβλίο που είχα υπόψη που σας είπα τώρα ποιες σπουδές πάνω κάτω δικαιούσε με τον κάθε κλάδο. Τα παιδιά σε κάθε χρονιά του γυμνασίου και του λυκείου θα λάβουν έναν τελικό έλεγχο. Τελικός έλεγχος στην τρίτη ηλικία ονομάζεται απολυτήριο. Το απολυτήριο είναι σημαντικό και η εισδοχή σε δημόσια πανεπιστήμια, σε ιδιωτικά πανεπιστήμια της Κύπρου και μάλιστα ξεκινήσει. Αν πάρεις από 17 και πάνω γενικό παίρνει και εκπτώσεις, διότι έχουν διδακτρά, άρα αυτό είναι σημαντική αυτή η πληροφορία να την ξέρουν από πριν τα παιδιά. Και εμείς με αυτόν τον τρόπο δουλεύουμε με το θέμα της πληροφόρησης για να βάλουμε και στόχους, για να ξέρουν και πού προσανατολίζονται. Ενώ μπορείς με το απολυτήριο να μπει σε πανεπιστήμια της Ευρώπης, όπως Αγγλία, Ολλανδία, Βέλγιο κτλ. Και βεβαίως μετρά ο γενικός ο βαθμός και ο βαθμός σε ειδικά μαθήματα σε κάποια άλλα πράγματα που θα δούμε και στη συνέχεια. Εάν όμως θέλεις να μπει σε ιδιωτικά πανεπιστήμια, σε δημόσια πανεπιστήμια Κύπρου Ελλάδος, αυτό το βιβλίο δείχνει τις επιλογές. Έχει να κάνει με τις παγκύπρες εξετάσεις. Στην τρίτη ηλικίου τα παιδιά τον Ιούνιο θα δώσουν παγκύπρες εξετάσεις σε μαθήματα που θα επιλέξουν αυτά βάσει των κλάδων που θέλουν να στοχεύουν. Βάσει των κλάδων που θέλουν να στοχεύουν. Δηλαδή, ένας όντως θέλει να πάει να σπάσει ιατρική, βλέποντας αυτό το βιβλίο, θα δει ότι θέλει νέα ελληνικά, φυσική, χημεία, βιολογία. Υπάρχει και ένας κανονισμός όμως άλλος που λέει ότι μπορούμε για την Ελλάδα να διεκδικήσουμε σε σχολές ιατρικής και με περισσότερα από 4 μαθήματα. Αλλά αυτό δεν είναι της ώρας. Για να το δούμε. Αυτό λοιπόν το βιβλίο είναι πολύ σημαντικό να το μελετήσω και να το έχω υπόψη εν ώψη των αποφάσεων μου τώρα στην τρίτη γυμνασίου. Πάμε να δούμε τώρα και την τεχνική σχολή. Η τεχνική σχολή χωρίζεται σε κλάδους και ειδικότητες. Υπάρχουν οι κλάδοι της θεωρητικής και οι κλάδοι της πρακτικής κατεύθυνσης. Η πρακτική κατεύθυνση είναι κυρίως για τα παιδιά τα οποία ενδιαφέρονται μετά το πέρας της φοιτησής τους στην τεχνική σχολή να ξεκινήσουν απευθείας δουλειά ή να ξεκινήσουν σε κάποιον κολέγιο. Η θεωρητική κατεύθυνση, από την άλλη, είναι για τα παιδιά τα οποία σκέφτονται να ξεκινήσουν να πάνε σε πανεπιστήμιο έρευνα να σπουδάσουν μετά το Λύκειο. Και οι δύο κλάδοι, αν δείτε το ορολόγιο του πρόγραμμα, διοχετεύουν αρκετών χρόνων. Εδώ είναι το πρόγραμμα της θεωρητικής κατεύθυνσης. Αν δείτε εδώ κάτω που γράφει σύνολο περιοδών 37, διοχετεύουν αρκετές ώρες, περίπου το 1/3 ή λίγο παραπάνω ή λίγο λιγότερο, ανάλογα με τον κλάδο και την ειδικότητα που θα επιλέξετε, στα εργαστήρια. Αυτή είναι μια κύρια διαφορά σε σχέση με το Λύκειο. Δηλαδή, ας πούμε, βλέπετε ότι εδώ, παραδείγματος χάρη στον κλάδο της ηλεκτρολογίας, στην τρίτη ηλικίου τα παιδιά δεν κάνουν καθόλου ιστορία, δεν κάνουν καθόλου μουσική, δεν κάνουν καθόλου βιολογία ή λογιστική,
κάνουν μόνο μία ώρα θρησκευτικά κτλ. Είναι αντιθέσει με ο Λύκειο που κάποιοι από αυτά θα κάνουν παραπάνω ώρες ή κάνουν κάποιες ώρες. Αυτές εδώ διότι στην τεχνική δεν κάνουν και καθόλου σε κάποια μαθήματα. Αυτές οι ώρες ζοχετεύονται στα εργαστήρια και έχουν πιο πρακτική εκπαίδευση. Βεβαίως, αυτό πρέπει να το δούμε από δύο πτυχές. Πρώτον, μπορεί να είναι θετικό και να ενεργήσει θετικά για τα παιδιά αν τους αρέσουν τα εργαστήρια, διότι μεγάλο κομμάτι του προγράμματος τους απασχολείται από τα εργαστήρια. Από την άλλη όμως, εάν δεν τους αρέσουν, το έναν του προγράμματος τους δεν θα τους αρέσει. Άρα είναι ένα ζήτημα αυτό. Που σίγουρα μια επίσκεψη στην τεχνική, αφού του γίνει και συζήτηση με σύμβουλο για να δείτε αν αξίζει τον κόμμα να δούμε την τεχνική βάση των δεδομένων του παιδιού μας, θα βοηθούσε να πιάσουν μια πρώτη εικόνα από τα εργαστήρια. Οι τεχνικές δέχονται επισκέψεις. Είναι σημαντικό και εμείς παροτρύνουμε τα παιδιά, αφότου μέσα από συνεδρία μας μου διαπιστωθεί ότι αξίζει να δουν την τεχνική. Έναν άλλο πλεονέκτημα της τεχνικής είναι ότι σε συγκεκριμένες σχολές του Πανεπιστημίου Κύπρου και του ΤΕΠΑΚ δίνονται επιπρόσθετες θέσεις οι οποίες συμπληρώνονται μόνο από παιδιά των τεχνικών σχολών. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, η πληροφορική στο Πανεπιστήμιο Κύπρου φέτος δίνει 80 θέσεις. Έναν παιδί της τεχνικής μπορεί να διεκδικήσει θέση μέσα σε αυτές τις 80, αλλά παράλληλα, εφόσον έχει το 70% του βαθμού του τελευταίου που μπήκε στην πληροφορική, μπορεί να διεκδικήσει και θέση στις υπεράριθμες θέσεις, που είναι το 10% των θέσεων, που είναι δηλαδή 8 θέσεις, των τεχνικών σχολών. Άρα είναι έναν επιπλέον όφελος των τεχνικών σχολών. Βεβαίως, δεν θεωρώ ότι αυτό πρέπει να είναι ο καθοριστικός παράγοντας επιλογής της τεχνικής, αλλά είναι κάτι που πρέπει να το έχω υπόψη. Έναν αρνητικό των τεχνικών σχολών που θέλω να το πω είναι ότι σε κάποιες ευρωπαϊκές χώρες, μεταξύ αυτών και η Ολλανδία, που είναι πολύ δημοφιλής επιλογή μεταξύ των Κυπρίων τα τελευταία χρόνια, που η Ολλανδία χωρίζεται σε πανεπιστήμια έρευνας και στα applied science τα πανεπιστήμια. Από αυτά τα applied science είναι όπως τα πρώην της Ελλάδας, που είναι η αναγνώριση. Δυστυχώς δεν αναγνωρίζουν τα πανεπιστήμια έρευνας το απολυτήριο της τεχνικής σαν ισότιμο και αντίστοιχο του δικού τους απολυτηρίου. Αυτόν τι σημαίνει? Έναν παιδί που παραδείγματος χάρη θέλει να πάει μηχανολόγος μηχανικό και τέλειωσε στην τεχνική, ή που επειδή είναι αρχιτέκτονας ή ηλεκτρολόγος μηχανικός και προτίμησε αυτός τους κλάδους στην τεχνική παρά να πάει στο μαθηματικά φυσική του Λυκειού, διότι θα είχε πιο πρακτική εκπαίδευση στην τεχνική, μπορεί κάλλιστα να διεκδικήσει θέσεις σε δημόσια ιδιωτικά ιδρύματα της Κύπρου και δημόσια της Ελλάδας, όμως δεν θα μπορεί να μπει σε πανεπιστήμια έρευνας της Ολλανδίας, θα μπορεί να μπει στα πρώην ΤΕΗ της Ελλάδας, δηλαδή τα Applied Science, και αν θα είναι σε κλάδους που έχουν να κάνουν με μηχανολογίες, αρχιτεκτονική, δυστυχώς δεν θα μπορεί μετά να εγγραφεί στο αντίστοιχο επιμελητήριο της Κύπρου, που είναι το ΕΤΕΚ, και αυτό θα δημιουργήσει προβλήματα εργοδότησης. Αυτό πρέπει να το γνωρίζουμε από νωρίς. Άρα, όπως λέμε τα θετικά της τεχνικής, είναι σημαντικό να το λέμε και αυτό. Έχουν γίνει επανειλημμένα διαβήματα, και θα ήθελα να απονείμω και τα εύσημα για αυτό στον διευθυντή της τεχνικής σχολής, ο οποίος το παλεύει μόνος του ουσιαστικά για να αλλάξει αυτό, αλλά ακόμη δεν έχει αλλάξει. Ότι είναι θέμα που πρέπει να το δουν σε υψηλότερο επίπεδο στο Υπουργείο, σε επίπεδο Υπουργού. Και θεωρώ και απευθύνω και έκκληση είναι κάτι σημαντικό να το δούμε. Δηλαδή, όχι μόνο τα άλλα ζητήματα που είναι σημαντικά, νομίζω είναι σημαντικό να το δούμε και αυτό το ζήτημα. Τώρα, η τεχνική χωρίζεται σε κλάδους και ειδικότητες. Οι κλάδοι, δέστε εδώ κάποια παραδείγματα, υπάρχει κλάδος μηχανολογίας, ηλεκτρολογίας, αρχιτεκτόνων πολιτικών μηχανικών, εφαρμοσμένων τεχνών, γεωπονίας, υπηρεσιών, ξενοδοχειακών επισητιστικών επαγγελμάτων, βιομηχανικού σχεδιασμού, ναυτιλιακών, αισθητικής. Είναι και κλάδοι οι οποίοι αρκετοί από αυτούς έχουν και ζήτηση στην αγορά εργασίας της Κύπρου, που είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και βεβαίως η εκπαίδευση που αποκτούν στην τεχνική είναι πολύ σημαντική για να μπορέσουν να έχουν και μια σωστή εικόνα του τι θα σπουδάσουν μετά. Είναι ένα πλεονέκτημα της τεχνικής, ότι τους βοηθά σε πολλούς από τους κλάδους να έχουν μια εικόνα του τι
να περιμένουν και στις σπουδές και θα είναι και πιο εύκολες οι αποφάσεις. Και χωρίζονται σε ειδικότητες αυτοί. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη στην ηλεκτρολογία, μεταξύ άλλων, υπάρχει ο κλάδος ψηφιακής τεχνολογίας προγραμματισμού, που ενδείκνυται για τα παιδιά που θέλουν να πάνε πληροφορική. Και στα εργαστήρια κάνουν μεταξύ άλλων και για σχεδιασμό ιστοσελίδων, που από μόνο του είναι μια δεξιότητα πολύ σημαντική στη σύγχρονη αγορά εργασίας. Να αναφέρω ότι, ας πούμε, μέχρι το 2030 πάνω θα είναι γύρω στα 15-3 ο όγκος του κύκλου εργασιών της τεχνητής νοημοσύνης σε παγκόσμιο επίπεδο. Και βεβαίως η πληροφορική είναι αυτός που μπορεί να σε οδηγήσει σε αυτό. Ξεκινώντας από την τεχνική σχολή, παραδείγματος χάρη. Επίσης, στις εφαρμοσμένες τέχνες υπάρχουν μεταξύ άλλων ειδικότητες γραφιστικών τεχνών πολυμέσων, που είναι ενδιαφέρον, δηλαδή είναι μια πιο σύγχρονη μορφή της τέχνης για παιδιά που είναι καλή στο σχέδιο κτλ. Και μπορούν να συνδυαστούν και με το ψηφιακό marketing, διότι όλες οι εταιρείες πλέον θέλουν να έχουν διαδικτυακή παρουσία και το περιεχόμενο αυτό μπορεί να το δουλέψει έναν παιδί το οποίο ξέρει και από φωτογραφία, από video editing, animation και ούτω καθεξής. Ναι, αρκετά από αυτά υπάρχουν και applications που μπορούν να αντιγραφούν από την τεχνητή νοημοσύνη ή να κάνει πιο εύκολη τη δουλειά μας η τεχνητή νοημοσύνη, αλλά δεν σημαίνει ότι θα περιοριστεί σημαντικά ο ρόλος αυτών των ατόμων. Κάποια γενικά κριτήρια εισδοχής σε πανεπιστήμια Ευρώπης για παιδικά των δημοσίων σχολείων, όπως είπα και πριν, οι πανκύπριες για τα δημόσια πανεπιστήμια Κύπρου-Ελλάδας είναι οι πανκύπριες. Στα πανεπιστήμια της Ευρώπης, πλην Γερμανίας, Ιταλίας που θέλουν τις πανκύπριες, η Ιταλία έχει και δικές της εξετάσεις, και η Γερμανία θέλει και τη γνώση γερμανικών, όπως και η Ιταλία, είτε ιταλικά είτε αγγλικά, ανάλογα με τη σπουδή. Κάποια γενικά κριτήρια εισδοχής, απολυτήριο λυκείου για πανεπιστήμια στην Ευρώπη, δηλαδή χώρες όπως Ολλανδία, Ηνωμένο Βασίλειο, Βέλγιο, Σκανδιναβία, Ουγγαρία κτλ. Απολυτήριο λυκείου και βαθμολογίες σε ειδικά μαθήματα. Τα μαθήματα, τα ποια θα είναι και οι βαθμολογίες, εξαρτούν ανάλογα με τον κλάδο. Υπάρχουν πανεπιστήμια που θέλουν 15 και πάνω γενικών απολυτηρίου, υπάρχουν άλλα που το 18 δεν αρχίζει. Υπάρχουν πανεπιστήμια που θέλουν να έχεις μαθηματικά σε συγκεκριμένο βαθμό, αν παραδείγματος χάρη θέλεις να σπουδάσεις πληροφορική. Υπάρχουν άλλα που δεν έχουν ειδικά κριτήρια για μαθήματα. Επίσης, για τα κορίτσια ή για τα αγόρια που θα κάνουν στρατό, που θα κάνουν τις αιτήσεις στην τρίτη ηλικία, θέλουν να δουν και βαθμολογίες προηγούμενων τάξεων, α, β, λ, ακόμα και τρίτης γυμνασίου. Ακόμα και για τους στρατιώτες θα θέλουν να δουν. Αυτό πρέπει να το ξέρω από νωρίς για να μπορέσω να οργανωθώ και να έχω τους καλούς βαθμούς. Άρα δέστε πώς οι μελλοντικοί στόχοι καθορίζουν τις αποφάσεις. Θα δώσω και κάποια πρακτικά παραδείγματα στη συνέχεια. Η γνώση αγγλικών είναι πολύ σημαντική. Τα IGCSE που κάνετε δεν είναι ότι δεν είναι αποδεκτά, αλλά πολλά πανεπιστήμια ζητούν IELTS, TOEFL, Advanced Proficiency του Cambridge και μάλιστα με συγκεκριμένη χρονική διάρκεια. Ενώ το Advanced Proficiency του Cambridge είναι φόρος ζωής, εν τούτης έχει πανεπιστήμια που σου λένε εγώ θέλω να τα έχεις δώσει μέσα στα τελευταία 2 χρόνια, παραδείγματος. Άρα πρέπει να έχω και μια εικόνα για να δω πώς να οργανώσω το παιδί να τα δώσει. Το CV, το motivation letter ή συνέντευξη για να δουν το κίνητρο μας για τον κλάδο της ενέργειας που έκαναμε εκτός του σχολείου. Και πάλι εδώ πρέπει να τροχιοδρομήσω ενέργειες από πριν. Να δώσω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα για τα ιδιωτικά, για τα πανεπιστήμια στην Ελλάδα, συγγνώμη, όχι τα ιδιωτικά, τα πανεπιστήμια στην Ελλάδα, τα δημόσια και η ιατρική, η εισδοχή σου καθορίζεται μέσα από πανκύπριες εξετάσεις σε απόλυτο βαθμό. Για τα αγγλόφωνα του τμήματα όμως, που έχουν και δίδακτρα και ανοίξουν τα τελευταία χρόνια, φέτος ανοίξουν και τις Λάρισσας, η εισδοχή δεν καθορίζεται μόνο βάσει των βαθμών, αλλά και βάσει μεταξύ άλλων συνέντευξης και σε κάποια εισαγωγικής εξέτασης. Εάν έχω υπόψη, και βεβαίως βλέπουν και το CV και το motivation, δηλαδή το βιογραφικό μας, την έκθεση ενδιαφερόντων κτλ. Αυτά τα έχω υπόψη από πριν και δεν λειτουργήσω όπως πολλά παιδιά που λένε εγώ να πάω ιατρική και στην τρίτη ηλικία να δω τα πανεπιστήμια. Είναι από πριν που πρέπει να τα δεις.
να βάλω στόχο και τα δημόσια, αλλά επειδή είναι δεδομένη ζωή, να έχω και στόχο τα αγγλόφωνα στην Ελλάδα, αν μπορώ να τα καλύψω βάσει του προϋπολογισμού μου. Έχοντας το υπόψη αυτό, πρέπει να τροχιοδρομήσω και ενέργειες όμως. Όχι μόνο ακαδημαϊκά να βελτιωθώ, αλλά να κάνω και δραστηριότητες εκτός του σχολείου, από επισκέψεις σε γιατρούς μέχρι ανάπτυξη δεξιοτήτων, των soft skills μου κτλ. Αυτό πρέπει να ξέρω από πριν όμως. Κλασική περίπτωση, έναν κορίτσι το οποίο έδωσε φέτος Παγκύπριες, τις έκαναμε τις αιτήσεις, δεν κατάφερε να περάσει μέσω των Παγκύπριων βάσει των βαθμών που επήρε, όμως επειδή είχαμε βάλει στόχους και πλάνων από πριν, είχε κάνει τα εξωσχολικά που είπαμε από επισκέψεις σε γιατρούς, οι οποίοι έκαναν τις συστατικές επιστολές και ληφθήκαν πολύ σοβαρά υπόψη μέχρι και άλλα που τις είπαμε, και κατάφερε να περάσει στο αγγλόφωνο τμήμα του Πανεπιστημίου της Κρήτης και να μην χάσει χρόνο, που δεν είναι και κακό να χάσει χρόνο, γιατί μιλούμε για ένα μεγάλο επίπεδο στόχο την ιατρική. Και υπάρχουν και παιδιά που δίνουν και ξανά, γύρω στα 400 παιδιά δίνουν κάθε χρόνο, όχι όλοι για ιατρική βεβαίως. Αλλά δεν έχασε χρόνο και επειδή είχε κάνει την προεργασία από πριν που τη συζητήθηκαμε, τώρα σπουδάζει στην Κρήτη στο αγγλόφωνο τμήμα. Και για του λόγου του αληθές, βλέπετε και εδώ είναι ένα πανεπιστήμιο στην Ευρώπη που σας το έβαλα έτσι ενδεικτικά να το δείτε. Μεταξύ άλλων, η αξιολόγηση του αν θα μπει στο πανεπιστήμιο στηρίζεται πάνω σε ομαδικές εργασίες που σε βάζουν να κάνεις με άλλους υποψηφίους ανά τον κόσμο. Που είναι κάτι που δεν το μάθαμε εμείς ακόμα. Αλλά αυτό μετρά στην αξιολόγηση. Άρα πρέπει να προετοιμαστούμε γι' αυτό. Πάμε να δούμε τώρα λίγο την επιλογή κατεύθυνσης και πώς δουλεύει. Θα δώσουμε και κάποια πρακτικά παραδείγματα πριν δούμε και την οργάνωση μελέτης. Πρέπει να απαντηθούν αυτά τα ερωτήματα. Δεν αρκεί να λέμε είμαι στην τρίτη γυμνασίου, θα επιλέξω μαθηματικά φυσική για να έχω πολλές επιλογές και ό,τι θέλει ας γίνει μετά. Πρέπει να έχω και πλάνο και στόχους. Είναι εντελώς διαφορετικό έναν παιδί το οποίο θα πει πάω Λύκειον και επιλέγω μαθηματικά φυσική, από έναν παιδί που θα πει πάω Λύκειον, επιλέγω μαθηματικά φυσική βάσει των σωστών κριτηριών που έθεσα πριν, δηλαδή των κλήσεων μου, καθώς επίσης και των μαθημάτων, και έχω και στόχους, δηλαδή βλέπω προκαταρκτικά σπουδές πληροφορικής, μηχανολογία και στρατό. Και τι ενέργειες θα κάνω για αυτά, αυτές. Είναι πολύ σημαντικό, είναι εντελώς διαφορετικό αυτό από το να πω πάω μαθηματικά φυσική, ή πάω μαθηματικά φυσική και έχω και στόχους και πλάνο. Δεν θα αποφασίσω από τώρα απόλυτα τι θα σπουδάσω, όμως θα έχω στόχους και πλάνο που θα δουλεύω πάνω σε αυτούς και θα βλέπω και στην πορεία πώς πάω. Δηλαδή, εμείς ας πούμε το πώς το δουλεύουμε, κάνουμε και επαναληπτικές συναντήσεις κάθε χρόνο με τα παιδιά που ξεκινούμε μαζί μας στην τρίτη γυμνασία, να δούμε πού βρίσκονται και πώς αναθεωρούνται οι στόχοι. Αλλά οι στόχοι πρέπει να υπάρχουν, γιατί βοηθούν τα παιδιά να είναι πολύ πιο αποτελεσματικά και τα βοηθά και πάρα πολύ με τις επιδόσεις και εν τέλει να πετύχουν τους στόχους. Πρέπει να ληφθούν λοιπόν αυτά τα κριτήρια. Ποιες είναι οι κλήσεις μου, που αυτόν το βλέπουμε και μέσα από συζήτηση και δραστηριότητες που να βάλουμε τα παιδιά να κάνουν. Παραδείγματος χάρη, έναν παιδί που σκέφτεται να πάει βιολογία, το να πάει, σίγουρα να συζητήσουμε τις προοπτικές εργοδότησης, αλλά το να πάει ας πούμε στο Ινστιτούτο Νευρολογίας Γενετικής σε έναν summer internship που έχουν το καλοκαίρι, θα βοηθήσει στο να δει αν μια εκδοχή της βιολογίας επαγγελματικά του αρέσει. Τις κλήσεις βεβαίως τις εντοπίζω πρώτα, τις κλήσεις μου εντοπίζω από αυτά τα ερωτηματολόγια προσωπικότητα και ενδιαφερόντων, τα οποία δεν μου δείχνουν από μόνο τους τι θα σπουδάσω, αλλά είναι πάρα πολύ ευεργετικά και υποφελείς στο να μου δείξουν το προφίλ του παιδιού και να μπορέσουμε να δούμε σε ποιες φύσεις χρονοεργασίας ταιριάζει, άρα να δούμε και ποιες σπουδές μπορούν να μας οδηγήσουν εκεί και ποια κατεύθυνση καλύπτει αυτές τις σπουδές. Άρα μετά να δω και τι επιλογές μου, τι κατεύθυνση μου βάσει των δεδομένων μου, να έχω εικόνα ποια μαθήματα θα κάνω στη σχολή, αλλά όχι για να ξέρω απόλυτα τι είναι η αριθμητική ανάλυση, η βάση δεδομένων ή οι αλγόριθμοι που να κάνω στην πληροφορική, αλλά να ξέρω ότι ας πούμε η σπουδή αυτή σε μεγάλο βαθμό τα πρώτα χρόνια στηρίζεται πολύ στα μαθηματικά. Άρα να ξέρω να δώσω έμφαση στα μαθηματικά στο σχολείο, να μην λέω έχω 20 πληροφορική και 12 μαθηματικά και να τα βγάλω πέρα. Να δω τα κριτήρια εισδοχής για να προετοιμαστώ, όπως είπα, και να δω και πώς να αναπτύξω δεξιότητες και να έχω και εικόνα που με οδηγεί η σπουδή μου για να δουλέψω. Όμως προσέξτε, ναι, υπάρχουν σπουδές όπως η εργοθεραπεία που είναι ξεκάθαρο ποιον είναι το επάγγελμα σου μετά, αλλά από πολλές άλλες σπουδές, από μηχανολόγος, μηχανικός, διοίκηση επιχειρήσεων,
και πληροφορική μέχρι κοινωνιολογία και ψυχολογία ή και δημοτική εκπαίδευση, δεν είναι ξεκάθαρο το ένα το επάγγελμα. Είναι σημαντικό να έχω μια ολοκληρωμένη πληροφόρηση πριν απορρίψω το οτιδήποτε. Να δώσω κάποια παραδείγματα, έτσι λίγο πιο πρακτικά. Η Μαρία στην τρίτη γυμνασίου δεν γνωρίζει το σύστημα, πώς δουλεύει και τι μαθήματα να επιλέξει. Είναι καλή από τη μια σε χημεία που λέγεται, από την άλλη σε αρχαία ιστορία. Θέλει να βοηθά κόσμο να δουλεύει με παιδικά και ενδιαφέρονται και θέματα που έχουν να κάνουν με το περιβάλλον. Έχει υψηλούς βαθμούς, αλλά δεν μπορεί να οργανωθεί σωστά. Έχουμε μια περίπτωση παιδικού που έρχεται στην τρίτη γυμνάσιο να το βοηθήσουν. Να δούμε λίγο το πώς δουλεύουν. Πρώτα απ' όλα πρέπει να δούμε λίγο το θέμα οργάνωσης μελέτης, γιατί τότε έχει υψηλούς βαθμούς, αλλά δεν μπορεί να οργανωθεί σωστά, να το βρει μπροστά της στο Λύκειο. Άρα πρέπει να ενσκύψουμε και σε αυτό το θέμα. Θα δώσουμε πρακτικά παραδείγματα στη συνέχεια. Διότι δημιουργείται μια παραπλανητική εικόνα αν είμαστε καλοί στο γυμνάσιο, αλλά δεν μπορούμε να οργανωθούμε, και το βρίσκουμε μπροστά μας μετά στο Λύκειο που είναι πιο δύσκολα τα μαθήματα, που δυσκολεύουν τα μαθήματα. Βάσει αυτής της πληροφόρησης, να πρέπει να κάνει κάποια επιλογή. Θα πάει Λύκειο, παραδείγματος χάρη, αφού το δουλέψαμε και μαζί της, έκαναμε και ερωτηματολόγια, είδαμε και το προφίλ της, συζητήσαμε τα ακαδημαϊκά. Θα μπορεί να πάει Λύκειο μαθηματικά φυσική, γιατί είδαμε ότι θα ήθελε να κρατήσει ανοιχτές τις επιλογές ιατρικής παραγιατρικό βάσει των ενδιαφερόντων της και της συζήτησης και των ενεργειών που έκαναμε. Να μου πείτε, μου αρέσκουν και τα αρχαία και η ιστορία. Ναι, αλλά το σύστημα του δημοσίου του σχολείου δεν είναι όπως τα ιδιωτικά αγγλόφωνα που στην αντίστοιχη τρίτη τάξη μπορείς να επιλέξεις, παραδείγματος χάρη, ιστορία ενισχυμένη με χημεία. Οπότε, αν πρέπει να πάρεις έναν δρόμο και βάσει των δεδομένων και της συζήτησης, επιλέγει, παραδείγματος χάρη, το πρακτικό. Μετά, πιθανότατα να επιλέξει χημεία, βιολογία, αφού τα θέλει αυτά τα μαθήματα για να κρατήσει ανοιχτή την πόρτα της ιατρικής. Και τροχιοδρομούν και ενέργειες να κάνει. Από τα αγγλικά ή και τα γερμανικά, θέλει να κρατήσει ανοιχτή την επιλογή της Γερμανίας. Άρα, δέστε πώς οι μελλοντικοί στόχοι καθορίζουν τις τωρινές μας αποφάσεις. Από το να πάει σε γιατρούς, να τους επισκεφτεί το θερινό σχολείο του Πανεπιστημίου Κύπρου και άλλα, για να είναι έτοιμοι για αυτές τις επιλογές. Και για τα αγγλόφωνα της Ελλάδας που σας είπα τι θέλουν πάνω κάτω, και για χώρες όπως η Ολλανδία για ιατρική που έχει αγγλόφωνα, αλλά μόνο τα πρώτα 3 χρόνια είναι στα αγγλικά, τα άλλα 3 στα ολλανδικά, αλλά σου κάνουν μαθήματα για αυτά. Και να δουλέψει πολύ με το θέμα των αγγλικών, δηλαδή δεν αρκεί το φροντιστήριο. Είναι πολύ σημαντικό. Πολλές φορές οι γονείς παραπονούνται κατηγορικά ότι με την τεχνολογία είναι τα κορίτσια με το Netflix, αλλά αυτά βοηθούν τα παιδικά να αναπτύξουν πολύ καλύτερες δεξιότητες στα αγγλικά, εφόσον τα κάνουν με μέτρο. Και το βρίσκουν μπροστά τους μετά, και που πάνε πανεπιστήμιο ή και σε πανεπιστήμιο που θα πάνε για συνέντευξη. Και παραδείγματος χάρη η Ολλανδία, μεταξύ άλλων για ιατρική, σου στέλνει κάποια επιστημονικά άρθρα να τα διαβάσεις και να απαντήσεις ερωτήσεις σε αυτά. Αν δεν είσαι καλός στα αγγλικά, πώς θα το κάνεις αυτό? Ειδικά αν είσαι από δημόσιο σχολείο που δεν έχει συνέχεια τριβή. Άρα, σας εισηγούμε δραστηριότητα που μπορεί να κάνει εκτός του σχολείου. Όλα αυτά λοιπόν παίζουν ρόλο. Και βέβαια, εντάξει, για ιατρική αγγλόφωνη υπάρχουν και άλλες επιλογές. Και Ουγγαρία και Τσεχία που μπορεί να δει με πιο ψηλά διδάκτρα, που θα θέλουν τις αγωγικές εξετάσεις. Υπάρχει και η Ιταλία με τις εξαεισάιμα. Υπάρχουν και άλλες επιλογές. Το ζητούμενο όμως είναι, όπως σας είπα, να βάλει στόχους προκαταρκτικούς και να αναπτύξει πλάν. Εδώ και η Δήμητρα που είναι τρίτη γυμνάσιο, αρέσουν οι γλώσσες, εν κοινωνική δυναμική, θέλει να έχει επαφή με κόσμο, δεν της αρέσουν τα αρχαία. Το ότι δεν της αρέσουν τα αρχαία, σημαίνει ότι δεν πρέπει να πάει στο κλασικό. Μπορεί να μάθει από να μην μ' αρέσει τώρα, να μ' αρέσει μετά. Υπήρχαν αρκετές τέτοιες περιπτώσεις παιδιού. Το ότι εν κοινωνική δυναμική θέλει να έχει επαφή με κόσμο, σε συνδυασμό με ότι της αρέσουν οι γλώσσες, ναι, μπορεί να πάει να βάλει και στόχους αγγλικές σπουδές, που τις ανοίγουν και τον εκπαιδευτικό τομέα, αλλά και τον τομέα του business. Μπορεί να δούμε και άλλες σπουδές, όπως επικοινωνία, όπως νομική, ψυχολογία, που είναι καλές και δυνατές βάσεις, και μετά μπορεί να συνδυάσουν με αρκετά πράγματα. Και μπορεί να βάλει στόχους και Κύπρο και Ελλάδα και εξωτερικό. Εδώ να μην το βλέπουμε και εγωιστικά ή να πούμε νομική δεν έχει ζήτηση. Υπάρχουν σύγχρονες εξειδικεύσεις σε μεταπτυχιακά, όπως το intellectual property, το law and technology, δηλαδή συνδυασμός της τεχνολογίας με την νομική, που έχουμε μια συμβατική σπουδή όπως είναι η νομική, με κάτι σύγχρονο, και μπορεί να το συνδυάσει, να το βλέπουμε και πιο δημιουργικά. Θα μπορούσε λοιπόν να πάει στο κλασικό,
να έχει την επιλογή της Κύπρου και της Ελλάδας για νομική, αλλά να έχει και παράλληλα και το εξωτερικό και άλλες επιλογές. Εάν θέλει να πάει νομική, είναι να πρέπει, και θέλει να έχει την Κύπρο-Ελλάδα, πρέπει να πάει στο αρχαία ιστορία την ομάδα προσωπισμού. Άρα, δέστε πώς οι στόχοι καθορίζουν και τις αποφάσεις μας. Δίνω τώρα κάποια παραδείγματα και έδωσα τις επιλογές που έχουμε. Αυτά δεν είναι απόλυτα ότι το χειριστείτε εσείς έτσι με τα παιδικά σας. Η Γεωργία, η οποία δεν έχει τόσο ψηλούς βαθμούς, αλλά είναι οργανωμένη στην τρίτη κοινότητα, αυτό είναι καλός ιονός για το μέλλον. Διότι, όπως σας είπα, εγώ προτιμώ έναν παιδί που είναι οργανωμένο και να το συνεχίσει στο λίγο, από έναν παιδί που είναι παντελώς ανοργάνωτο και απλά προσέχει στην τάξη, αλλά δεν διαβάζει καθόλου και έχει ψηλούς βαθμούς, διότι πρέπει να το δουλέψει αυτό. Έχει μέτριους βαθμούς, αλλά είδα πολλά παιδικά με μέτριους βαθμούς που όντας οργανωμένοι στο λίγο επειδή πάμε βαθμοί και έχοντας και στόχους. Και θέλει Κύπρο-Ελλάδα για σπουδές, θα μπορούσε να δει σπουδές. Υπάρχουν πολύ ενδιαφέρουσες σπουδές Κύπρο-Ελλάδα γύρω από αυτά, δηλαδή από διοίκηση, διοικητική επιστήμη, τεχνολογία που συνδυάζεται την διοίκηση μαζί με λίγο την πληροφορική και την ανάλυση δεδομένων. Μπορεί να δει λογιστική, χρηματοοικονομικά, οικονομικά. Υπάρχουν και πιο σύγχρονοι κλάδοι στο εξωτερικό, όπως international business, όπως business economics, που συνδυάζει έναν ευρύ φάσμα μαθηματών και πιο πολλά μαθηματικά από τη διοίκηση και την καθιστά και πιο εργοδοτήσιμη, αλλά και σε αντιπαράθεση με τα καθαρά οικονομικά έχει και μέσα marketing, διοίκηση ανθρωπίνου δυναμικού και άλλα, και στρατηγική παραδείγματος χάρη. Μπορεί να δει όμως και πιο μαθηματικοποιημένους κλάδους όπως αναλογιστές. Στο εξωτερικό πρόσφατα με κάλεσε ένας από τους επικεφαλείς ενός από τους μεγάλους ελεκτικούς οίκους της Κύπρου, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος των αναλογιστικών υπηρεσιών της εταιρείας, και ζητούν απεγνωσμένα άτομα από μαθηματικοποιημένους κλάδους και με καλούς μισθούς, και μπορούν να κάνουν μετά και τον επαγγελματικό τίτλο των αναλογιστών. Δηλαδή, ένας που είναι δυνατός στα μαθηματικά, μπορεί να το δει αυτό που είναι αντίεκτος όπως το Econometrics Operations Research στο εξωτερικό, που συνδυάζει μαθηματικά με χρηματοοικονομικά, οικονομικά κτλ. Ή άλλους κλάδους όπως ας πούμε τον Business Analytics. Άρα υπάρχουν συνδυασμοί. Εδώ να αναφέρω ότι υπάρχει και, επειδή πολλούς μπορεί να σας ενδιαφέρουν και οι σπουδές στην Αγγλία, όπου πλέον τα δεδομένα είναι πιο δύσκολα με τα διδακτρά, όμως υπάρχουν υποτροφίες που μπορούμε να τις ζούμε με τα πανεπιστήμια και του Ιδρύματος Κρατικών Υποτροφιών, που αν πάρετε 1965 στο απολυτήριο και πάνω, δεν ανεξαρτήτως άλλων κριτήριων μπορεί να παίρνετε 3.000 για κάθε είδος σπουδών. Όμως υπάρχουν και επιλογές αγγλόφωνων πανεπιστημίων, αγγλικών πανεπιστημίων, το Lancaster, που έχει ανοίξει παράρτημα στη Λειψία στη Γερμανία, που είναι τα δίδακτρα όπως ήταν και πριν 9.900 ευρώ, και υπάρχει και δάνειο που σου δίνουν χωρίς επιτόκιο μετά, και έχει και κλάδους που ενδιαφέρουν τους Κύπρους, πληροφορική, software engineering, λογιστική και χρηματοοικονομικά, που ένας που τον ενδιαφέρει λογιστική χρηματοοικονομικά, επειδή οι πανεπιστήμιοι Κύπρου είναι πολύ ψηλές οι βάσεις. Μετά είναι τα ιδιωτικά, αν δεν θέλει να δει την Αγγλία ή την Ελλάδα, είτε λόγω κόστου στην Αγγλία, γιατί η Ελλάδα θεωρεί ότι δεν είναι τόσο καλές οι σπουδές σε αυτόν τον κλάδο, μας παρουσιάζεται μια πολύ καλή ευκαιρία εδώ, σε μια πόλη που είναι και πολύ πιο φτηνή από άλλες γερμανικές πόλεις, και σε κλάδους όπως διοίκηση, λογιστική και τα λοιπά, όπως είπα, πληροφορική, που έχουν και τεράστια ζήτηση στην Κύπρο. Και για τον λόγο του αληθές, εδώ έναν από τα πιο δημοφιλή portals εργοδότησης στην Κύπρο, από αυτές τις 6 εργασίες που είναι live τώρα, που προσφέρονται, πάνω από τις μισές, 2/3 περίπου, αν το μελετήσει κανείς, είναι σε κλάδους είτε ακριβώς είτε συναφείς με διοίκηση, λογιστική, πληροφορική κτλ. Βεβαίως, δεν λέω να είναι το μόνο κριτήριο επιλογής σπουδών. Αυτό πρέπει να δούμε και τα ακαδημαϊκά δεδομένα του παιδιού. Τι μαθήματα κάνω στο σχολείο που είμαι καλός, τι μου αρέσει σε σχέση με ότι να συναντήσω στο πανεπιστήμιο, να σπουδάζω κάποια χρόνια, πρέπει να μου αρέσει και να μπορώ να ανταποκριθώ στη σπουδή, και το προφίλ του παιδιού. Και ακόμα και σε άλλους κλάδους που μπορεί να μου πείτε ψυχολογία, ας πούμε, και τα λοιπά, που μπορεί να μου πείτε έχει πάρα πολλούς τελειωμένους. Σε αυτούς τους κλάδους, εγώ είμαι της άποψης ότι έναν παιδί το οποίο, λαμβάνοντας υπόψη ότι είναι η Κύπρος σε μια μικρή αγορά, και είμαστε δέσμοι της μικρής αγοράς, έναν παιδί το οποίο είναι καλό σε αυτό που κάνει, έχει τις γνώσεις και το προφίλ, μπορεί να ανταποκριθεί και σε τέτοιους τομείς.
Να δώσω ακόμα ένα παράδειγμα τον Λούκα που στην τρίτη γυμνασίου του αρέσει ο αθλητισμός, είναι καλός στη βιολογία, θέλει να βοηθά κόσμο και παιδάκια, δεν είναι τόσο καλός στα αγγλικά. Δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να επιλέξει το εμπορικό, οικονομικά αγγλικά. Αν έχουμε μια δυσκολία, προσπαθούμε να την υπερβούμε, να την αποφύγουμε. Και βεβαίως υπάρχουν πολλές επιλογές από το εμπορικό που είπα πριν, από παραγιατρικά, εργοθεραπεία, φυσικοθεραπεία, μπορεί να πάει και σπορτ, επίσης μέχρι το στρατό και μπορεί να συνδυάσει με τα ενδιαφέροντα του να βάλει και κάποιους στόχους. Για όσους ενδιαφέρονται για στρατό, πρέπει από νωρίς να ξέρουν και τι απαιτείται. Οι προκαταρκτικές εξετάσεις, οι υγειονομικές, να δουν αν καλύπτουν τα κριτήρια, η ψυχοτεχνική δοκιμασία, η μη λεκτική και λεκτική λογική σκέψη, αλλά και οι αθλητικές δοκιμασίες που πρέπει να προετοιμαστούν σε αυτά. Επίσης, όσοι είστε αθλητές και αν θα έχετε από τα 15 έτη και μετά επιδόσεις σε ατομικά ή ομαδικά αθλήματα, μπορεί να υποφεληθείτε στις Παγκύπριες, είτε να πάρετε πριμοδότηση και να δώσετε την πρακτική δοκιμασία, που είναι ένα έξτρα μάθημα και μπορεί να σας βοηθήσει να αυξηθούν οι βαθμοί σας, ότι θα μετρήσει για όλους τους κλάδους σπουδών, είτε να μπείτε με ειδικά κριτήρια, που είναι μεταξύ των ειδικών κριτηρίων του Πανεπιστημίου Κύπρου και του ΤΕΠΑΚΟ αθλητισμός, αλλά αυτό θα το δούμε και σε πιο ειδικό πλαίσιο από κοντά. Είναι σημαντικό να τα ξέρουμε από νωρίς αυτά. Πάμε να δούμε τώρα, να πω έτσι κάτι συγκεκριμένο, πριν πάμε στην οργάνωση μελέτης, για το εμακρηγορήσαμε λίγο, αλλά είναι αρκετά τα θέματα και θέλω να σας δώσω σε μια λεπτομερή εικόνα του τι γίνεται. Ο Ιωάννης ήταν μια περίπτωση που είδαμε τα προηγούμενα χρόνια και να δείτε λίγο το πώς πρέπει να το δουλέψετε στην τρίτη γυμνασίου. Πάει σαν ανάποδα, κάνοντας και τα τεστ και τα λοιπά συζητώντας, και πάει σαν ανάποδα και βλέπεις τι κλάδους σπουδών δεν θέλει να αποκλείσει ο Ιωάννης, πληροφορική μαθηματικά, ας πούμε. Έχοντας αυτόν υπόψη, πρέπει να επιλέξω λίγο η τεχνική. Επειδή όμως ήθελε να πάει και εξωτερικό και σκέφτεται και το engineering, και είπα σας ότι κάποιες σχολές δεν εγκρίνουν το απολυτήριο της τεχνικής στο εξωτερικό, επέλεξε να πάει λύκειο. Στην πρώτη, άρα δέστε πώς η πληροφόρηση καθορίζει τις αποφάσεις μας, η σωστή πληροφόρηση. Στην πρώτη λύκειο επέλεξε πληροφορική αγγλικά, πληροφορική για να μπορεί αντί αυτούς τους κλάδους να πάρει και συναφή εκπαίδευση, τα αγγλικά για να μπορέσει να επικεντρωθεί στα άλλα μαθήματα, χωρίς να σημαίνει ότι δεν πρέπει να δει και τα αγγλικά για να πάρει και ένα ψηλό απολυτήριο. Πρώτη β' λυκείου του εισηγηθήκαμε να κάνει A-level μαθηματικό, όχι για να μπει στα πανεπιστήμια, διότι για μαθητές δημοσίως σχολών σε αυτές τις χώρες είναι το απολυτήριο που θέλουν, όμως για να μπορεί να προσαρμοστεί καλύτερα στο πανεπιστήμιο, στο πρώτο έτος. Και επίσης του εισηγηθήκαμε πότε να κάνει τα IELTS βάσει το πόσο διαρκούσα στο πανεπιστήμιο και να κάνει και εξωσχολικές δραστηριότητες για να μπορέσει να αποκτήσει δεξιότητες που θα τον βοηθήσαν στο πανεπιστήμιο. Τα IELTS του είπαμε να τα κάνει τρίτη λυκείου στρατό για να μετρούν τότε που θα έμπαινε στο πανεπιστήμιο. Άρα, ένα σωστό πλάνο καθορίζει και την πορεία μας. Οργάνωση μελέτης. Αυτές είναι οι 56 δεξιότητες του μέλλοντος, όπως καθορίζονται από τον έγκριτο συμβουλευτικό οίκο McKinsey. Όπως θα δείτε εδώ στις γνωστικές δεξιότητες, μία από τις πιο σημαντικές δεξιότητες είναι η διαχείριση χρόνου και η θέσπιση προτεραιοτήτων. Μία τρομερά λοιπόν σημαντική δεξιότητα που θα δούμε στη συνέχεια για τα παιδιά σας είναι εξαιρετικά σημαντική και για το μέλλον της αγοράς εργασίας, και το βλέπετε και εσείς. Γιατί είναι σημαντική η οργάνωση μελέτης? Γιατί μας βοηθά, εντάξει, με τις εξαίσεις τετραμμένων, ενώ με την τελική τώρα εξέταση, μειώνει το άγχος των εξετάσεων και των διαγωνισμάτων, βελτιώνει τις επιδόσεις μας και βεβαίως αναπτύσσει δεξιότητες για το μέλλον μας. Από την καταπολέμηση της αναπληκτικότητας μέχρι την σωστή οργάνωση του χώρου διαβασμού και διαχείριση χρόνου. Να δούμε κάποια επιμέρους θέματα που έχουν να κάνουν με την οργάνωση διαβάσματος. Φυσικά με την οργάνωση του χώρου μελέτης. Είναι πολύ σημαντικό να είναι οργανωμένος ο χώρος μελέτης μας. Εντάξει, υπάρχουν και παιδιά για να είμαι δίκαιος που δεν είναι τόσο οργανωμένος και πετυχαίνουν τα βέλτιστα αποτελέσματα, αλλά τουλάχιστον σίγουρα να μην είναι όπως το χρόνο εδώ πάνω. Διότι όταν ο χώρος μου και η τσάντα μου είναι οργανωμένη σε φυλάδια, αναμάθημα, σε φυλάδια, files κτλ., τρώω πιο λίγο χρόνο να τα ψάχνω την ώρα που ξεκινώ το διάβασμα και είμαι και πολύ πιο θετικός και οργανωμένος και αποτελεσματικός. Και εμείς δουλεύουμε με τα παιδιά σε αυτό το κομμάτι και μας στέλνουν και πρακτικά φωτογραφίες του χώρου διαβάσματος τους, να δούμε ποιος είναι ο χώρος διαβάσματος τους, να δούμε τους δίνουμε κατευθυντήριες γραμμές και εισηγήσεις πώς να το διαμορφώσουν καλύτερα και αυτό βοηθά. Διαχείριση χρόνου ως το κορυφαίο ζήτημα που άπτεται της οργάνωσης της μελέτης μου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι όπως είπα και πριν,
οτιδήποτε πετύχω θα το πετύχω στο διαθέσιμο σε μένα χρόνο. Συνεπώς, και θα το δείτε και πιο μετά, όσο μεγαλώνουν τα παιδιά και όσο προσεγγίζουν πιο μεγάλες τάξεις και το λύκειο, θα διαπιστώσετε ότι επειδή όλα τα παιδιά απασχολούν και φροντιστήρων, όπως είπα και πριν, ο υπόλοιπος ο χρόνος που είναι προαιρετικός καθορίζει και ποια παιδιά να πετύχουν τους στόχους τους ή όχι. Και χρειάζεται να οργανώνω αυτόν τον χρόνο. Πρέπει πρώτα να βάλω κάτω τις δραστηριότητες που κάνω από Δευτέρα μέχρι Κυριακή. Από διάβασμα και φροντιστήρα μέχρι δραστηριότητες εξωσχολικές όπως κολύμπιν, βόλεϊ, ούτω καθεξής, ποδόσφαιρο. Ξεκούραση, και δεν εννοώ το κινητό γιατί κουράζει πολλές φορές, αλλά έχει και παιδιά που το χρησιμοποιούν το κινητό. Και βεβαίως το τελευταίο που είναι σημαντικό να δούμε σε αυτές τις δραστηριότητες που πρέπει να τις κατατάξουμε για να δούμε πώς να τις οργανώσουμε, και θα το δούμε σε λίγο, είναι η ψυχαγωγία. Πάμε να δούμε τώρα για τις καθημερινές. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, το που έχω διαπιστώσει με πολλά παιδιά, ότι πρέπει να βάζουμε ένα πρόγραμμα. Πρώτα απ' όλα πρέπει να προσέχουμε μέσα στην τάξη. Πιστοί που είμαστε μέσα στην τάξη πρέπει να προσέχουμε. Πολλά παιδιά δεν προσέχουν μέσα στην τάξη, μετά καταβάλουν πολύ περισσότερη προσπάθεια στο σπίτι για να τα καταλάβουν και αν τα καταλάβουν. Πρέπει την ώρα που είμαστε μέσα στην τάξη να έχουμε μια γκολα δίπλα μας, η παραμικρή μπορεί να προηγείται, σημειώνουμε και να πηγαίνουμε μετά στον καθηγητή να μας στείλει. Ακόμα και την ώρα που διαβάζουμε στο σπίτι πρέπει να το κάνουμε αυτό. Διότι παραπάνω παιδιά βλέπουν, έχουν μια απορία, κατάλαβα το, προχωρώ παρακάτω. Και βρίσκονται μετά μπροστά στο διαγωνισμό. Άρα είναι σημαντικό η παραμικρή απορία προκύπτει να τη βλέπω, να την βάζω κάτω και να πηγαίνω στον καθηγητή να μου τη λύσει. Χρειάζεται πρωτοβουλία. Πρέπει να έχω πρόγραμμα. Δηλαδή, ας υποθέσουμε ότι ένα παιδί σχολάνει, πάει σπίτι η ώρα 2 και 4:30 ξεκινά φροντιστήριο. 2 με 3 να ξεκουραστεί, 3 με 4 να κάνει ένα φρεσκάρισμα που διδάχτηκε το πρωί στο σχολείο. Τούτον πρέπει να είναι απαρέγκλητα, πρέπει να το κάνω κάθε μέρα. Ό,τι και αν έχω να κάνω, να διοχετεύω χρόνο στο να φρεσκάρω αυτά που διδάχτηκα το πρωί στην τάξη. Είναι εξαιρετικά σημαντικό, διότι είναι μια δεύτερη φορά που τα βλέπω. Μετά πάω φροντιστήριο, ας πούμε 4:30 με 6. Έρχομαι μετά από το φροντιστήριο μέχρι τις 7 να ξεκουραστώ και μετά να ξεκινήσω διάβαζα μέχρι ένα προκαθορισμένο χρόνο. Ξέρω εγώ 7 με 8 και 4, ή 7 με 8. Υπάρχει κάτι που λέει κάθε 25 λεπτά που διαβάζω τα 5 να ξεκουράζουμε. Εμάς μας έλεγαν κάθε 45 τα 15 να κάνουμε διάλειμμα. Δεν θα το πω τόσο απόλυτα αυτό θα το δει και το κάθε παιδί με το πόσο μπορεί να συγκεντρωθεί κτλ. Μετά βάζω και χρόνο τι θα κάνω όσον αφορά την ξεκούραση μου. Και μετά ίσως να ξαναδικαβάσω ακόμα μια ώρα. Δηλαδή πρέπει να είναι όλα σε πρόγραμμα για να έχω και κάτι να προσδοκώ. Και αυτό το πρόγραμμα να το έχω στην κουζίνα για να αποφεύγω την τυχόν παρεξηγήσει με η μάμα ή τον παπά. Πρέπει να δίνω προτεραιότητα σε διαγωνίσματα που έχω την επομένη στο διάβασμα και εργασίες. Αν δεν έχω εργασίες ή διαγωνίσματα, να δίνω προτεραιότητα σε μαθήματα που χρειάζονται παραπάνω χρόνο για να τα καταλάβω. Το Σαββατοκυριακό είναι επίσης εξαιρετικά σημαντικό, γιατί πολλά παιδιά το Σαββατοκυριακό λένε «Μα είμαι κουρασμένος που τις καθημερινές, να πάω σινεμά, να πάω ποδόσφαιρο κτλ». Τα καταλαβαίνω αυτά. Από την άλλη, όμως, πρέπει, επειδή έχουμε και πιο πολύ χρόνο, γιατί το πρωί δεν πάμε σχολείο, πρέπει πάλι να βάλουμε πρόγραμμα και στο πρόγραμμα είναι και το διάβασμα και οι δραστηριότητες. Και εκείνο που είναι εξαιρετικά σημαντικό είναι το Σαββατοκυριακό να κάνουμε πιο καθαρές σημειώσεις σε εκείνα που διδαχτήκαμε το πρωί στην τάξη, που διδαχτήκαμε τις καθημερινές στο σχολείο, και να λύσουμε και ασκήσεις κάτω από συνθήκες εξέτασης, δηλαδή κάνοντας χρόνο και χωρίς τις σημειώσεις. Γιατί όσο πιο πολλές φορές αντιγράψουμε την πραγματική κατάσταση, τόσο πιο εύκολο να το χειριστούμε στο διαγώνισμα. Τα διαγωνίσματα και τις εξετάσεις είναι πολύ σημαντικό πάλι πριν ξεκινήσουμε το διαγωνισμό να κάνουμε πλάν το χρόνο μας. Όπως σας είπαμε, το διάβασμα τις καθημερινές. Όχι να δούμε μια προς μια ασκήσεις, όχι για να χωθούμε, αλλά για να πούμε σε αυτήν την άσκηση θα κατανέμω 3 λεπτά, σε αυτήν 5 κτλ. Και πάντα να αφήνουμε και χρόνο
για το τέλος να ξαναβλέπουμε το διαγώνισμα, διότι αυτό θα μας βοηθήσει. Πολλές φορές, εγώ όταν έβλεπω διαγωνίσμα στο τέλος, εντόπιζα λάθη και τα διόρθωνα. Έχει παιδιά που βλέπουν μια άσκηση 3 μονάδες και ξεκινούν και γράφουν ότι ξέρουμε ότι αν γράψεις 3 μονάδες είναι να πάρει. Και αφήνουν ασκήσεις το 10 μονάδες ή το 15 πίσω. Άρα πρέπει να προγραμματίσουμε σωστό διαγώνισμα βάσει του χρόνου που απαιτείται από την κάθε άσκηση, να κάνουμε και highlight συγκεκριμένες λέξεις σε κάθε άσκηση και να τη βλέπουμε έτσι σωστά και το τι μας ζητά. Αν έχουμε να κάνουμε με περιλήψεις ή εκθέσεις, μπορούμε να κάνουμε και κάποια σύντομα points στο που θα επικεντρωθεί για να ξέρουμε πού θα επικεντρωθούμε μετά. Και εκείνο που είναι επίσης πολύ σημαντικό είναι να δούμε και από πού ξεκινούμε. Έχει παιδιά που ξεκινούν από εκείνα που είναι πιο εύκολα για να αποκτήσουν θετική ψυχολογία μετά ή από εκείνα που είναι πιο δύσκολα για να φεύγουν από τη μέση. Αυτό εξαρτάται από το πώς θέλετε και να έχετε και κατά τη διάρκεια του διαγωνίσματος αίσθηση του χρόνου, είτε βάζοντας ένα ρολόι μπροστά, είτε έχοντας και ρολόι. Είναι πολύ σημαντικό για να μπορέσετε να μην βγείτε έξω από τον χρόνο και να μείνει ο χρόνος τέλος για να τα δείτε ξανά. Είναι εξαιρετικά σημαντικό. Αν μια άσκηση δεν την καταλάβετε, είναι σημαντικό να πάτε στην επόμενη και να σκεφτείτε λίγο ερχόμενοι πίσω ψύχρεμα αυτή η άσκηση πώς συσχετίζεται με κεφάλαια που κάνετε για να δείτε, να βρείτε και πώς να την λύσετε. Όταν μου επιστραφεί το διαγώνισμα, έρχομαι σε επαφή με τον καθηγητή χωρίς να τον κατηγορώ για συγκρίνω με συμμαθητές μου και χωρίς να τον κατηγορώ τον καθηγητή γιατί μου βάλε χαμηλό βαθμό, να δω, να καταλάβω τι έκανα λάθος και πώς θα το βελτιώσω. Είναι πολύ σημαντικό. Πώς υπάρχουν και οι τύποι μάθησης, ακουστική, οπτική, κιναισθητική, που έχουμε και κάποια τεστ που τους εντοπίζουμε. Η κατανόηση του τύπου μάθησης βοηθά στο να δούμε πώς αποστοιχίζουμε καλύτερα τις πληροφορίες, αλλά και πώς αναπτύσσουμε σωστόν τρόπο διαβάσματος βάσει της φύσης του κάθε μαθήματος. Οι ακουστικοί αφομώνουν καλύτερα τις πληροφορίες όταν τους παρουσιάζουν σε προφορικό λόγο. Άρα το προφορικό στην τάξη του συμμετοχή βοηθά. Βεβαίως, βοηθά να διαβάζουν και απ' έξω τις σημειώσεις που έκανα, αφού το έκανα σημειώσεις. Είναι πολύ σημαντικό για όλους τους μαθητές. Οι σημειώσεις είναι εξαιρετικά σημαντικό, αλλά πρέπει να είμαι σε θέση να δω και πώς τις κάνω και πώς κάνω και highlight και πώς εστιάζω στα κύρια σημεία. Από αυτό χρειάζεται και σωστή καθοδήγηση από τους καθηγητές μου. Εγώ που ας πούμε ήμουν οπτικός τύπος, πάντα συγκρατούσα τις σημειώσεις που έκανα. Ειδικά η οπτική τύπη βοηθά πάρα πολύ. Επίσης, η ακουστική βοηθά να είναι μακριά από θόρυβον η φάσαρα, η μουσική, το να του διαβάσουμε, γιατί δεν αποσπάται η προσοχή τους. Οι οπτικοί αφομώνουν καλύτερα τις πληροφορίες όταν τους παρουσιάζονται σε οπτική μορφή ή σε γραπτών. Βοηθά πάρα πολύ οι οπτικοί τύποι την ώρα που διαβάζουν να είναι καθαρό το γραφείο τους για να μην αποσπάται η προσοχή τους. Και το άλλο που βοηθά πολύ με τους οπτικούς τύπους είναι να κάνουν highlight ή που είναι και ολόκληρη επιστήμη το πώς να κάνεις highlight για να ξέρεις πού να εστιάσεις και επίσης να κάνουν και σημειώσεις. Οι κιναισθητικοί τύποι ενεργοποιούνται με αίσθηση της αφήξης όταν κινούνται. Βοηθά να περπατούν με τις σημειώσεις που έκαναν και να τις διαβάζουν ή να χρησιμοποιούν και το δάχτυλο τους σαν οδηγό κατά την ανάκοινωση, ενώ βοηθά πολλές φορές να συνδυάζουν το διάβασμα με μικρές κινήσεις ή να τεντωθούμε λίγο, να χαλαρώσουμε, βοηθά αυτό. Πολλά παιδιά είναι συνδυασμός των τύπων μάθησης. Να δούμε και λίγο πώς μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Εμείς έχουμε εξατομικευμένες υπηρεσίες που βοηθούμε το κάθε ανάλογα με τους προβληματισμούς που αντιμετωπίζει και την τάξη που είναι. Βοηθούμε παιδιά μέσα από τον επαγγελματικό προσανατολισμό, γυμνασίου, λυκείου φοιτητές. Εσάς που είσαστε, ας πούμε, τρίτη γυμνασίου τώρα, χωρίζουμε τα παιδιά σε δύο ειδών περιπτώσεις. Τα παιδιά που είναι λίγο πιο προσανατολισμένα και τα παιδιά που είναι σε στάδιο διερεύνησης. Για τα παιδιά που είναι λίγο, που αυτό θα το διαπιστώσουμε αφού το επικοινωνήσουμε και τηλεφωνικώς μαζί σας για να δούμε λίγο τα ζητήματα που σας απασχολούν και να σας καθοδηγήσουμε με τον καλύτερο τρόπο που μπορούν να σας βοηθήσουν. Τα παιδιά που είναι σε στάδιο διερεύνησης, εισηγούμαστε τη διενέργεια ψυχομετρικό τεστ που είναι και με την καθοδήγηση ατόμων από την ομάδα μας. Είμαστε οι μόνοι που το κάνουν έτσι για να μπορέσουμε να έχουμε και σωστά αποτελέσματα. Και στη συνέχεια, αφότου αναλύσουμε τα αποτελέσματα, κάνουμε συνάντηση για να δούμε τα αποτελέσματα
και βάσει τόσο των αποτελεσμάτων αλλά και των ακαδημαϊκών δεδομένων του παιδιού και άλλα σημεία που θα συζητήσουμε, να προσπαθήσουμε να πετύχουμε 4 στόχους. Να εξηγήσουμε το σύστημα αναλυτικά στο παιδί πώς δουλεύει, να λυθούν απορίες που έχετε εσείς είτε το παιδί, να εισηγηθούμε επιλογή κατεύθυνση για λίγη τεχνική σχολή και να αναπτύξουμε και έναν πλάνο σε σχέση με τις πιθανές σπουδών που θα βλέπαμε το παιδί. Τους ίδιους στόχους, με τις πιθανές επιλογές, τους ίδιους στόχους προσπαθούμε να πετύχουμε και για τα παιδιά που δεν είναι σε στάδιο διερεύνηση και μας λένε, ας πούμε, ξέρεις, εγώ βαδίζω παραπάνω προς μηχανολογίες κτλ. Με αυτά τα παιδιά μπορούμε να κάνουμε μία ώρα συνάντηση ανάμιση για να μπορέσουμε να πετύχουμε τους στόχους, να λυθούν απορίες, να δούμε το σύστημα, να γίνει εισήγηση της κατεύθυνσης και να βάλουμε και έναν πλάνο. Και βεβαίως μέχρι το τέλος του Λυκείου γίνονται επαναληπτικές συναντήσεις εκεί και όπου χρειάζεται για τις επιπρόσθετες αποφάσεις που έχετε να λάβετε και στο τέλος του Λυκείου βοηθούμε με τις αιτήσεις σε πανεπιστήμια Κύπρου Ελλάδας μέσω των Παγκυπρίων εξάσεων ολοκληρωμένα, δηλαδή μπορεί να έχετε εσείς τώρα παιδιά κάποια από εσάς τρίτη Λυκείου, αιτήσεις για Πανεπιστήμιο Κύπρου Ελλάδας, ιδιωτικά πανεπιστήμια της Κύπρου και επίσης β' κατανομή κράτηση θέσεις κτλ. Βοηθούμε επίσης με τις αιτήσεις σε πανεπιστήμια της Ευρώπης, ολοκληρωμένα από ιατρικές σχολές μέχρι πολλούς άλλους κλάδους, από Ολλανδία και Βέλγιο μέχρι Σκανδιναβία, Ηνωμένο Βασίλειο, Γερμανία, Ιταλία, Γαλλία, Ουγγαρία, Τσεχία και άλλες χώρες, Βουλγαρία, από την επεξήγηση στην αναλυτική όλων των εγγράφων, καθοδήγηση για CV, motivation letter, συνέντευξη, συμπλήρωση, υποβολή και παρακολούθηση της αίτησης από εμάς και μετά πρακτικά ζητήματα που έχουν να κάνουν με επεξήγηση απαιτούμενων εγγράφων, καθοδήγηση για πληρωμή διδάκτρων, εγγραφή στα πανεπιστήμια και κάνουμε και συνάντηση με καινούριους φοιτητές που θα πάνε μαζί σας ή υφιστάμενους για να γνωριστείτε και αυτό θα σας βοηθήσει και απαλλάσσει και τους γονείς πολλές φορές, θα έλεγα, από το άγχος του. Και η υπηρεσία οργάνωσης μελέτης διαχείρισης χρόνου που έχουμε, που δουλεύουμε πολύ με τα παιδιά σε θέματα οργάνωσης χώρου, διαβασμός, εξατομικευμένα βάσει των δικών τους δεδομένων, διαχείριση χρόνου, συγκέντρωση, θέσπιση προτεραιοτήτων στόχων, τεχνικές διαβάσματος, πώς να βάζουν προτεραιότητες στόχους και θέματα καταπολέμησης της αναβλητικότητας. Τούτο είναι και ένα ερώτημα, έναν email που έλαβε ένα από τα παιδιά που κάνει την υπηρεσία εδώ με τα παιδιά γυμνασίων Λυκείων, που τον ευχαριστούσαν η μητέρα για το πόσο πολύ την βοήθησε την κόρη της αυτή τη διαδικασία. Επίσης, έχουμε και υπηρεσίες σχολικού ψυχολόγου για θέματα παραδείγματος χάρη όπως είναι με θέματα άγχους, εξάρτησης με την τεχνολογία και άλλα, μαθησιακές δυσκολίες, αλλά αναπτύξαμε τώρα και μια υπηρεσία για αθλητικές υποτροφίες στην Αμερική, που παρέχουν πληροφόρηση για πιο μικρά παιδιά, για το τι απαιτείται για να αναπτύξουν ένα σωστό πλάνο, αλλά και μετά με αιτήσεις. Η πιο σημαντική δεξιότητα του μέλλοντος είναι η εκπροθέσεως μάθηση. Σε έναν κόσμο που συνέχεια μεταβάλλεται, το πιο σημαντικό είναι να καταλάβουμε ότι ούτε οι γνώσεις του Λυκείου, ούτε του Γυμνασίου, ούτε του Πανεπιστήμιου αρκούν. Εκείνο που πρέπει να αναπτύξουν τα παιδιά είναι την δεξιότητα συνεχώς να θέλουν να μαθαίνουν και να αναπτύσσονται. Και αυτό θα το αναπτύξουν μέσα από την εμπλοκή τους σε εξωσχολικές δραστηριότητες και μέσα από τη συνεχή προσπάθεια που θα καταβάλουν. Υπάρχουν και παραδείγματα ακραία που μπορεί να στην Κύπρο να μην μας φαίνονται τόσο λογικά, αλλά βλέπετε εδώ μια κοπέλα στην Αμερική, η οποία μόνο μέσα από σεμινάρια από το YouTube κατάφερε και άλλαξε κλάδων εργασίας και είναι και πολύ πιο επικερδής η δουλειά που κάνει τώρα. Τι θέλω να πω, ότι τα πράγματα δεν είναι μια ευθεία γραμμή και είναι και πολύ σημαντικό να αξιοποιούμε την τεχνολογία προς όφελος μας για την εκπαίδευση μας. Ή εδώ μια άλλη κοπέλα η οποία σπούδαζε στο Πανεπιστήμιο του Νότιχαμ που σπούδαζα και εγώ, διοίκηση επιχειρήσεων αυτή η κοπέλα. Τους περισσότερους, αν τους πεις διοίκηση, θα σου πούμε, μα θα βρει δουλειά. Ή πάνω όλη διοίκηση. Δεν είναι η ουσία να κάνω κάτι διαφορετικό, αλλά ίσως να κάνω και κάτι που κάνουν άλλοι, αλλά με διαφορετικό τρόπο. Πήγαινε, έκανε MBA στην Αμερική και τώρα έχει δική της startup επιχείρηση στην Αμερική, στον τομέα της ενέργειας, και την έκανε την επιχείρηση μαζί με άλλα παιδιά τα οποία ήταν άλλων κλάδων μηχανολογίας κτλ. Είναι ένα παράδειγμα αυτό, γιατί δείτε πώς τα πράγματα δεν είναι μια ευθεία γραμμή. Αυτό που μετρά δεν είναι να μπω ή όχι σε ένα πανεπιστήμιο, αλλά η συνεχής προσπάθεια που θα καταβάλω και να κάνω τη μάθηση μέρος της καθημερινής μου ρουτίνας.
Ευχαριστήσω πάρα πολύ για τον χρόνο που αφιερώσατε. Πήγαινε έτσι λίγο περισσότερο η ομιλία, ενώ είπαμε γύρω στην μία ώρα και έναν τέταρτο, πήρε γύρω στην 1,5 ώρα. Όμως, ελπίζω να λάβετε αρκετές πληροφορίες. Πάντα σίγουρα δεν είναι αρκετή μια διάλεξη. Είναι τροφή για σκέψη που σας παρέχουμε και σίγουρα οτιδήποτε θέλετε είμαστε στη διάθεσή σας. Μπορείτε να κάνετε scan εδώ για να μας ακολουθήσετε στα social media και να ενημερώνεστε πρώτοι για νέες διαλέξεις που έχουμε, αλλά και θέματα που θίγουμε σε αυτά που σας απασχολούν και σας προβληματίζουν. Να ευχαριστήσω θερμά. Εδώ είναι και τα στοιχεία μας, όποιος θέλει μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας. Όπως είπα, έχουμε ο Λευκός Λεμεσόν και κάνουμε και πολλές συναντήσεις με παιδιά διαδικτυακώς. Να ευχαριστήσω ξανά τον Σύνδεσμο Γονέων, ειδικότερα των φίλων των Ανδρέα Μπικερίτη αλλά και των φίλων των Παναγιώτη για τη διοργάνωση της διάλεξης. Να δώσω τον λόγο στον Ανδρέα να θέλει να πει κάτι καταληκτικά και ακολούθως θα απαντηθούν οποιασδήποτε ερωτήσεις έχουν υποβληθεί γραπτώς, αλλά και βεβαίως οι οποιασδήποτε ερωτήσεις θα υποβληθούν τώρα είτε και προφορικά, όπως είπαμε μπορεί να απαντήσετε την ένδειξη Raise Hand και θα ειδοποιηθούμε και θα σας δώσουμε τον λόγο. Βάζω και τώρα στο chat τα στοιχεία για τα social media μας. Μπορείτε να πατήσετε το link και να μας ακολουθήσετε και για να ενημερωθείτε για θέματα που σας αφορούν και σας απασχολούν. Δίνω τον λόγο ευθύς αμέσως στον Ανδρέα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Αντώνη. Ήταν πάρα πολύ επικοδομητικά τα συζήτηση που μας ενημέρωσε για κάποια πράγματα που ενδιαφέρουν και εμάς και τα παιδιά μας. Νομίζω λυθήκαν αρκετές απορίες και εμένα προσωπικά, γιατί είχα κάποιους ενδιασμούς, γιατί ο γιος μου ο ένας είναι τρίτη γυμνασίου και είμαστε σε σκέψεις τι θα ακολουθήσει. Είναι πολλά τα πράγματα που προβληματίζουν. Ήταν εδώ, έκαναν και δίπλα μου και άκουγε στη συζήτηση. Ήταν όλα ενδιαφέροντα και νομίζω μας έβαλε σε μια γραμμή. Νομίζω μπήκαμε σε μια γραμμή. Νομίζω και οι υπόλοιποι, γιατί βλέπω ότι παραμείναν αρκετοί από εκείνους που έχουν ξεκινήσει. Είναι θετικό ότι ήταν ενδιαφέροντα όλα. Εγώ είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος και ελπίζω και όλα τα μέλη που ακούσαν τη διάλεξη. Αν κάποιος θέλει κάποιο σχόλιο, Αντώνη, από μένα είμαστε μια χαρά. Ευχαριστούμε και πάλι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ανδρέα μου, όπως και τον Παναγιώτη και τα υπόλοιπα μέλη, και είναι πολύ σημαντικό, θεωρώ, αυτή η επικοινωνία που έχουμε με το Σύνδεσμο Γονέων, όπως και όλους τους συνδεσμούς γονέων, για τη διοργάνωση αυτών των διαλέξεων πάντα προς όφελος των γονέων και των παιδιών. Να δούμε τώρα κάποιες ερωτήσεις που έχουν υποβληθεί. Η κυρία Δάφνη είχε ρωτήσει πριν, υπάρχει περίπτωση να αλλάξει η φυσική ως απαραίτητο μάθημα για σπουδές πληροφορικής στην Κύπρο. Κοιτάξτε, εγώ πάντα μιλώ με τα δεδομένα ως έχουν. Αυτή τη στιγμή, αυτό που ισχύει είναι ότι για να μπορέσει να διεκδικήσει θέση στο Πανεπιστήμιο Κύπρου μέσω των Παγκυπρών εξάσεων για καθαρή πληροφορική, χρειάζεται νέα ελληνικά, μαθηματικά, φυσική και πληροφορική ή το αντίστοιχο μάθημα της τεχνικής σχολής αντιπληροφορική του Λυκείου. Από εκεί και πέρα, εάν θα αλλάξει κάτι, θα ανακοινωθεί σύντομα το νέο βιβλίο πλαισίων πρόσβασης και εκεί θα το δούμε. Δεν θα ήταν και θεωρώ υπεύθυνο από μένα να μπαίνω να κάνω εικασίες ή υποθέσεις. Θα μας δοθούν οι σπουδές ξεκάθαρα, λέει η κυρία Γεωργία, δηλαδή κάποιος μπορεί να πάει μαθηματικός από τον κλάδο που έχει οικονομικά. Έχουμε δώσει αρκετά παραδείγματα και πριν. Σίγουρα, όπως είπε και ο Ανδρέας, προσπαθούμε να βάλουμε τα πράγματα σε μια γραμμή. Σε πιο συγκεκριμένο επίπεδο μπορούμε να το δούμε και από κοντά. Θα ήθελα να αναφέρω ότι όσον αφορά τα μαθηματικά, δηλαδή σπουδές καθαρών μαθηματικών σε πανεπιστήμια δημόσια Κύπρου Ελλάδας, χρειάζεται να πας από τον κλάδο μαθηματικό φυσικής. Δεν μπορείς από το μαθηματικά οικονομικά, γιατί χρειάζεται φυσική. Άλλες σπουδές όμως μαθηματικών στην Ευρώπη ή συναφών με τα μαθηματικά κλάδων ή που έχουν δυνατόν στοιχείων των μαθηματικών, υπάρχουν αρκετές που δεν χρειάζεται η φυσική. Αλλά και πάλι εδώ χρειάζεται να το δούμε εξατομικευμένα για να δοθούν, να μπουν και οι στόχοι εξατομικευμένα και να πάρθουν και οι σωστές αποφάσεις. Η κυρία Γεωργία λέει, συγγνώμη, ο κύριος Χαράλαμπος λέει, γίνεται τεστ για να βρεθούν οι κλήσεις και ενδιαφέροντα του παιδιού. Ναι, το έχουμε απαντήσει και πριν. Τα ερωτηματολόγια
είναι πολύ βοηθητικά, αλλά να ξεκαθαρίσω κάτι. Είναι βοηθητικά στο να μας σκιαγραφίσουν το προφίλ του παιδιού, για να μπορέσουμε να δούμε και εφόσον γίνονται με σωστόν τρόπο, δηλαδή να υπάρχει και άτομο μαζί με τα παιδιά καθ' όλη τη διάρκεια, που είναι και κάτι που κάνουμε, όπως σας είπα εμείς, είμαστε οι μόνοι που το κάνουμε, για να έχουμε σωστά αποτελέσματα, και στη συνέχεια το πώς αξιοποιούμε τα αποτελέσματα του ερωτηματολογίου δεν επαφείται στο ερωτηματολόγιο να μας πει από μόνο του τι θα σπάσει το παιδί, τι κατεύθυνση θα επιλέξει, τι κλάδο επαγγέλματος θα ακολουθήσει, αλλά να μας δείξει τα στοιχεία του προφίλ του παιδιού, αφού τα συζητήσουμε και τα επιβεβαιώσουμε και μέσα από το παιδί, και να δούμε συνεπώς σε ποιες φύσεις χρόνου εργασίας ταιριάζει αυτό το παιδί, άρα και ποιες σπουδές μπορούν να μας οδηγήσουν εκεί και ποια κατεύθυνση μπορεί να μας οδηγήσει. Άρα το ερωτηματολόγιο μας δίνει μια δυνατή βάση συζήτηση, εφόσον γίνει και διεκπαιρεωθεί και αξιοποιηθεί με σωστόν τρόπο, και από εκεί πέρα χρειάζεται συζήτηση και ενέργειες που πρέπει να τροχιοδρομηθούν. Ο κύριος Χαράλαμπος ρωτάει, γίνεται στο σχολείο. Εμείς σαν γραφείο το κάνουμε αυτό το ερωτηματολόγιο με τον τρόπο που σας είπα. Ερωτηματολόγια μπορεί να το κάνει και ένα παιδί από το διαδίκτυο, μπορεί να το κάνει και οπουδήποτε αλλού στο σχολείο κτλ. Το θέμα είναι όμως, όπως σας είπα, να γίνει και να αξιοποιηθεί με τον σωστόν τρόπο. Δηλαδή, το να μου δώσουν, έρχονται συχνά παιδιά και μου λένε: έκαμα το ερωτηματολόγιο εκεί ή οπουδήποτε, μου εδόθηκε ένα report 100 σελίδες, αλλά δεν το έχω ανοίξει εδώ. Τι όφελος επήρες? Δηλαδή, δεν αρκεί μόνο να έχω κάνει ένα ερωτηματολόγιο ή να μου λέει το ερωτηματολόγιο πας προς ιατρική. Μα δεν μου λέει κάτι αυτό. Ναι, ιατρική, αλλά ποια πανεπιστήμια, τι χώρες, πρόσβαζω πλάνο να προετοιμαστώ. Δηλαδή, είναι και ο τρόπος που γίνεται και ο τρόπος που αξιολογείται το ερωτηματολόγιο και πώς επίσης μετά βάζω και πλάνο. Ο κύριος Φέδων λέει: καλησπέρα, ευχαριστούμε για την ενημέρωση. Μπορούμε να έχουμε κάποια slides από την παρουσίαση? Δυστυχώς όχι, όμως η διάλεξη θα αναρτηθεί τόσο στη σελίδα μας στο YouTube, ενώ θα σας σταλεί και εντός 2 ημερών μετά το πέρας της διάλεξης η μαγνητοσκόπηση στο email σας. Και μπορείτε να την παρακολουθήσετε και να τη στείλετε και σε άλλους γονείς οι οποίοι πιθανόν να τους ενδιέφερε. Η κυρία Χριστάλα λέει: το βιβλίο στο οποίο αναφέρεστε, πού μπορούμε να το βρούμε για τα πλαίσια πρόσβασης? Μπορώ να σας βάλω το σύνδεσμο εδώ στο chat. Επίσης, αν ένα παιδί πάρει πτυχίο από Πανεπιστήμιο Ελλάδας και πήρε απολυτήριο από τεχνική, δεν αναγνωρίζεται από το ΕΤΕΚ. Αναγνωρίζεται, όμως υπάρχουν κάποιοι κλάδοι που εμπίπτουν σε αναγνώριση από το ΕΤΕΚ. Δηλαδή, η καθαρή πληροφορική δεν έχει να κάνει με το ΕΤΕΚ. Αν μιλούμε για μηχανολόγος, μηχανικός, πολιτικός μηχανικός, χημικός μηχανικός, μηχανικών υπολογιστών, αρχιτεκτονική, είναι εμπίπτει στην αναγνώριση του ΕΤΕΚ. Και επίσης χρειάζεται και προσοχή για σχολές της Ελλάδας. Υπάρχουν σχολές που ήταν πρώην ΤΕΗ και δεν είναι πολυτεχνικές σχολές που δεν αναγνωρίζονται από το ΕΤΕΚ. Άρα θέλει τεράστια προσοχή. Να σας βάλω το βιβλίο τώρα, ναι. Δεν ξέρω εάν υπάρχουν οποιασδήποτε άλλες απορίες που θα θέλατε να δούμε. Έχουν απαντηθεί όσες ερωτήσεις έχουν υποβληθεί γραπτό στο Q&A. Θα βάλω σε λίγο το βιβλίο που σας είπα. Αν υπάρχει κάποια ερώτηση, αν θέλετε να πατήσετε μάλιστα την ένδειξη raise hand, όπως σας είπα, και θα ειδοποιηθώ και μπορώ να σας δώσω τον λόγο, ευχαρίστως. Δεν ξέρω, Ανδρέα, θέλεις να αναφέρεις εσύ κάτι καταληκτικά πριν να κλείσουμε, για να μην ταλαιπωρούμε και τους συμμετέχοντες, αν υπάρχει κάποια ερώτηση που θα θέλατε να δούμε? Όχι, νομίζω, Αντώνη, νομίζω όλοι είναι ικανοποιημένοι, όλοι πήραμε τις απαντήσεις μας, όταν μια χαρά. Νομίζω ήταν οικοδημοτική συζήτηση μας. Ευχαριστούμε και πάλι και ευχαριστώ και τα μέλη του συνδέσμου που συμμετείχαν σε αυτήν τη διάλεξη. Καλό βράδυ από μένα. Να είσαι καλά, Ανδρέα, ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Θα μείνω έτσι ακόμα κανένα λεπτό μέσα, αν υπάρχει κάποια απορία που θέλετε να πούμε, να την επιλύσουμε. Ευχαριστώ. Αν κάποιος θέλει να μιλήσει κιόλας, να το δούμε. Έχω βάλει και το βιβλίο, το link με τα πλαίσια πρόσβασης. Βεβαίως, όπως σας έχω πει και πριν, από μόνο του δεν είναι αρκετό το βιβλίο, πρέπει να γίνει προεργασία από πριν.
συζήτηση για τις επιλογές και μετά να χρησιμοποιηθεί το βιβλίο σε συνάρτηση με όλα αυτά. Λοιπόν, εάν δεν υπάρχει κάποια απορία, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω ξανά θερμά για την παρουσία σας, τις ερωτήσεις, τις πολύ χρήσιμες ερωτήσεις που υποβλήθηκαν και όπως σας είπα, θα επικοινωνήσουμε να δούμε και τα ζητήματα που σας απασχολούν και να δούμε και με ποιον τρόπο θα μπορούσα να σας βοηθήσω. Να ευχαριστήσω θερμά. Η διάλεξη θα σταλεί εντός 2 ημερών στο email σας και μπορείτε να ενημερώσετε ακόμη και γονείς που δεν είχαν υπόψη τους τη διαλέξη και από άλλα σχολεία και να τους τη στείλετε την παρακολουθήσουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καληνύχτα και καλή συνέχεια σε εσάς και στα παιδιά σας. Καληνύχτα και καλή ξεκούραση.